Αλλά μην ακούσουν τίποτα από αυτό το πολύ ησυχία. Πάμε λίγο ησυχία, ησυχία πλήρη. Πλήρη ησυχία. Αυτό το κάναμε μια φορά. Σήμερα. Γιατί σου κάνουν τέτοιο τρόλο τώρα. Σαρκασμό. Σε σαρκάζουν. Ωραία. Γιατί σε σαρκάζουν. Γιατί βρίσκω μια ζέμπρα σήμερα. Πέτρα ψαλίδι χαρτί χωρίς μολύβι. Μία φορά, μία φορά. Στο ένα, μία φορά. Θέλει ζέσταμα. Πέτρα ψαλίδι χαρτί. Ένα μηδέν. Πέτρα ψαλίδι χαρτί. Ένα. Πέτρα ψαλίδι χαρτί. Δύο ένα. Πάμε. Πέτρα ψαλίδι χαρτί. Πέτρα ψαλίδι χαρτί. Πάμε. Πέτρα ψαλίδι χαρτί. Πέτρα σαλίδι χαρτί. Πέτρα σαλίδι χαρτί. Δεν το βγάζει κατευθείαν, στο χαρτί βγαίνει. Πέτρα σαλίδι χαρτί. Πέτρα σαλίδι χαρτί. Να μην κάνει κατέρα. Κάνει κατέρα. Πάμε. Στο ένα, στο ένα. Όχι, δεν είχε ουσία. Να παίξει μόνο στο ένα. Στα τρία, ρε. Στα τρία. Πάμε τρία. Το ζευγάρι και τα άλλα ζευγάρια πια είναι να αρχίσουμε να παίζουμε ή όχι. Όχι, δεν είναι. Δεν έχει ζευγάρι μέσα. Δεν έχει. Και ο νικητή με τον νικητή. Ρε με τη σειρά, ο νικητή θα παίξει με τον. Α, με τη σειρά έτσι να πάμε. Πέτρα σαλίδι χαρτί. Ένα μηδέν. Πέτρα σαλίδι χαρτί. Πέτρα σαλίδι χαρτί. Πέτρα σαλίδι χαρτί. 2-1. Πέτρα σαλίδι χαρτί. 2-2. Πέτρα σαλίδι χαρτί. Πέτρα σαλίδι χαρτί. Πέτρα σαλίδι χαρτί. Δεν θα πει ερώτημα. Και ερώτημα θα είναι κλείνωσα. We are the time of my friend. Κι άλλο. Πάμε. Συνέχισε τώρα. Πες τον Τζονί. 3-2-1. Πες τον. Πέτρα σαλίδι χαρτί. Πέτρα σαλίδι χαρτί. Πέτρα σαλίδι χαρτί. 1-0. Πέτρο, σαλίδι χαρτί. Έλα, εφάνεστε να παίξεις. Έλα, πάμε. Μετράτε μόνοι σας, έλα. Πάμε, πείτε το. Πέτρο, σαλίδι χαρτί. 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 Τι είναι αυτό, τι είναι. Σαλίδι πέτρο. Αυτό ήταν πέτρο, σαλίδι πιστόλι. Ήταν ενισχυμένο. Πέτρα από σαλίδι χαρτί. Φάνω, στο τέλος θα βγάλεις πιστόλι. Πάμε. Πέτρα από σαλίδι χαρτί. Μου φύγε. Πέτρα από σαλίδι χαρτί. Πέτρα από σαλίδι χαρτί. Σε μπερδεύω. Πέτρα από σαλίδι χαρτί. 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 Περίμενε, ρε. Πάμε, ωραία. Πόσο είναι. Πάμε. Πόσο είναι το σκόρ, ρε. Εγώ. Πάμε, 1-2-3. 3. Πάμε, συνεχίζω. Πες μου όλους, ο νικητής θα παίξει με εμένα, πούμε ο νικητής. Όχι, συνεχίζει. Α, πάει, οκ, δεν σταματάμε. Πάμε. Πέτρο, σαλίδι χαρτί. Πέτρο, σαλίδι χαρτί. Πέτρο, σαλίδι χαρτί. Πέτρο, σαλίδι χαρτί. Έλα, πάμε. Πέτρο, σαλίδι χαρτί. Πέτρο, σαλίδι χαρτί. Πέτρο, σαλίδι χαρτί. Πέτρο, σαλίδι χαρτί. Όλο. Τρία. Πέτρο, σαλίδι χαρτί. Ναι! Τρία. Πανηγυρίζει, όλο. Εδώ. Κάτι άκουσα ότι ήρθε κοντά με τον Βασίλη. Ναι, ήρθε κοντά με τον Βασίλη. Αλλά εγώ μάλλον θα ακούσω την Ολυμπία ότι τρολάρει ο Βασίλης και θα συμφωνήσω. Δεν νομίζω τρολάρει με αισθήματα. Άμα τρόλαρε εμένα ή τη Ρένια που τη βλέπουμε φιλικά, ναι. Αλλά εσένα που ξέρει ότι το γουστάρεις, δεν νομίζω να σε τρολάρει. Ξέρει κιόλας τόσο πολύ που άκουρα ζήλη. Μα δεν ζουλός, παιδί μου, μανίτσα μου. Αλλά δεν νομίζω γι' αυτό με τρολάρει. Όχι, μα δεν τρολάρει εμάς καθόλου, δεν μας πειράζει ιδιαίτερα. Πες που είδα τον τρόπο του παιδί μου, ξέρεις πριν το παιχνίδι που σου έλεγε αλλά κάτσε και τέτοια. Σίγουρα έχει αυτόν τον τρόπο που λέει η Ολυμπία, επειδή τον ξέρουμε. Ναι, εγώ έτσι τον έχω συνηθίσει. Ναι. Χαβαλέ, δηλαδή φουλ. Δεν σημαίνει ότι πάντα όταν το κάνει αυτό, ρε παιδί μου, είναι αληθινό. Συμφωνώ σε αυτό, γιατί και εγώ τον ξέρω και τον έχω μάθει έτσι. Αλλά δεν ξέρεις. Γιατί τρόπο το κάνει. Έχει δηλώσει αρχικά ότι δεν είναι ερωτευμένο π.χ. Οπότε θα μπορούσε να είναι ανοιχτό σε κάτι καινούριο. Ναι, γιατί. Απ' αυτό ξέρει. Μικρό αρνάκι. Αν δεν μπορεί να σε πω αρνάκι. Μπορεί, όχι, δεν τη λες ανάγκη. Ανάγκη δεν τη λες όταν χρειάζεται και όποτε. Εγώ, μόνο. Εντάξει, είσαι εσύ το δικαίωμα. Copyright. Copyright. Δεν μου έρχεται, δεν μου εμπνέει. Λοιπόν, ακούστε. Θα το πω μια φορά.
Ναι. Άσπρη πέτρα. Ο Τζίτζιρας ο Μίτζιρας, ο Τζίτζι Μιτζιχότζιρα ανέβηκε στην Τζιριά τη Μιτζιριά, την Τζιτζι Μιτζιχότζιρια να κόψει ένα Τζίτζιρο Μίτζιρο, Τζιτζι Μιτζιχότζιρο. Αλλά έπεσε την Τζιριά τη Μιτζιριά, την Τζιτζι Μιτζιχότζιρια και του έπεσε το Τζίτζιρο Μίτζιρο, Τζιτζι Μιτζιχότζιρο. Καλά, εντάξει. Εδώ πέρα, άσπρη, εδώ, ο Μίτζιρα τη Τζιτζιρα τη Μιτζιχότζιρα και έκοψε το Μίτζιρο το Μιτζιχότζιρο. Και πήγε να ανέβει στη Μιτζιριά τη Μιτζιχότζιρα και έπεσε από εκεί και έσπασε το πόδι του και έπασε με τη Μιτζιριά. Άσπρη πέτρα. Τσεκάσπρη και πέτρα. Άσπρη πέτρα ξέσκαψε. Άσπρη πέτρα ξέσκαψε πριν από τον ήλιο ξεσκαψε. Άσπρη πέτρα ξέσκαψε πριν από τον Άσπρη πέτρα ξέσκαψε. Άσπρη πέτρα ξέσκαψε. Ας ξεκινήσουμε από μια γωνία στο ρολόι. Ξεκινά από εκεί να πάμε. Άσπρη πέτρα ξέσκαψε πριν από τον ήλιο ξεσκαψε πρώτερη. Πήγε αυτό, κοίταξε. Πες σου κανονικά μια χαρά. Άσπρη πέτρα, ξέσασπρι και το λιού ξέσασπρι. Ξέσασπρι. Άσπρη πέτρα, ξέσασπρι και το λιού ξέσασπρι. Ξέσασπρι. Από το πάμε έτσι σούρους και τα βρούμε. Το έχω, το έχω. Πάμε. Άσπρη πέτρα, ξέσασπρι και από το λιού ξέσασπρι. Όχι, γρήγορα. Τι είναι αυτό. Εμπιά μου το πεις σιγά σιγά. Άσπρη πέτρα, ξέσασπρι και το λιού ξέσασπρι. Αυτό θέλω να δω που άσπρη πέτρα, ξέστραψε. Άσπρη πέτρα, άστραψε. Μια παπιά. Πάψε! Μια πάπια μα παπιάπια! Μια πάπια μα παπιάπια! Άσε να το πω μωρέ εγώ! Μια πάπια μα παπιάπια! Μια πάπια με παπιά! Το λες σαν να είναι κάτι πάρα πολύ απλό. Δεν είναι. Μια πιάπια με παπιάπια! Μια πιάπια με παπιάπια! Εσύ έβαλε στο repeat! Μια λέξη! Που χωρίς να έχω φταίξει με χες έχεις φύγει χωρίς ενοχές. Για τη Μαρία Σοφία, πες μας. Απλά επειδή εντάξει μου έχει δείξει ενδιαφέρον και μου είπε χθες κάτι ότι... Σου έχει δείξει ενδιαφέρον. Ναι. Σου έχει δείξει ενδιαφέρον. Ναι, αφού με κάτσε κόκκινο κομμάτι, μου είπε ότι μου αρέσει και τέτοια. Με ρώτησε για την Κατερίνα και χθες πάλι μου είπε κάτι, δεν ξέρω αν μου είπε... Ξέρω ότι αλήθεια αυτό που μου είπε στο καναπέ που ήμασταν. Και εντάξει, εφόσον με την Κατερίνα δεν προχωράει άλλο. Είναι σίγουρο ότι προχωράει άλλο. Ρε φίλε, γι' αυτό δεν έχω κάνει κίνηση. Γι' αυτό δεν έχω κάνει κίνηση, γιατί δεν ξέρω κι εγώ τώρα τι να κάνω. Απ' τη μία. Του το είπα και προηγουμένως όταν είχα πει ξενέρωσα και με πλησίασε να μου μιλήσει. Του είχα πει βασικά πριν πόσο καιρό, 4 μέρες, όταν μιλήσαμε εδώ πέρα που κάτσαμε. Που είχα πει το πρωί ξενέρωσα. Το πρωί είχα πει ξενέρωσα και μετά ήρθε εδώ πέρα δίπλα να μου μιλήσει. Εγώ ήθελα να μιλήσω βασικά και ήρθε και κάτσα δίπλα να μιλήσουμε. Και με το πήγα τσε δίπλα μου, φίλε, μου φύγε το ξενέρωμα και όλα. Και ξαναγούσταρα λίγο, ξέρεις. Εν τέλει, ρε παιδί μου. Είσαι μπερδεμένο. Εγώ όχι. Κατάσταση. Φίλε, δεν είναι ότι είμαι μπερδεμένο. Με μπερδεύει η Κατερίνα πάρα πολύ. Σε μπερδεύει η Κατερίνα. Και είναι πια. Και είναι φάση και τη φάση. Όχι, ρε. Είναι, τον μπερδεύει. Ναι. Επειδή είναι μπερδεμένη. Ακριβώς. Τον μπερδεύει, είναι μπερδεμένη. Με αυτά που σου είπα και χθες ότι την Πέμπτη μου έλεγε άλλα και στον καλά είπε άλλα. Ενώ με τις φίλες λέει άλλα, που εμένα δεν μου τα λέει, ας πούμε, ότι ένιωθα πιεσμένη, νιώθω ότι είσαι πάνω. Αυτό που έχει χθες, δεν ξέρω, είναι πάλι. Αυτά με κάνει λίγο να αναθεωρήσω μερικά πράγματα. Μάλιστα. Και δεν ξέρω τώρα, είπα ότι ξενέρωσα, όντως ξενέρωσα και σου είπα και χθες, αλλά αυτή τη στιγμή. Γενικά, σαν άνθρωπο ξενερώνει εύκολα. Αν είχα ξενερώσει εύκολα, φίλε, θα ξενερώσα την τρίτη μέρα. Αλλά προσπάθησα, δηλαδή, έκανα υπομονή, τη έδωσα πολύ χώρο, τη έδωσα χρόνο. Μάλιστα. Ναι, και τώρα σκεφτόμαστε μήπως ξέρεις, μήπως. Γνωρίζω λίγο καλύτερα τη Μαρία Σοφία. Ιόλ, εσύ τι έχεις να μου πεις σχετικά με την Ρένια και την Άννα που είσαι περισσότερο καιρό εδώ μέσα και τις γνωρίζεις. Είναι κορίτσια που είναι από την αρχή, αν δεν κάνω λάθος. Τι θα με συμβούλευες, έτσι, γιατί είδες ότι έδειξε ένα ενδιαφέρον προς εμένα. Έκανα ένα και ένα κόκκινο δωμάτιο με την κάθε μία ξεχωριστά και γενικά προσπαθώ να τις γνωρίσω και τις δύο. Τι θα μου έλεγες σαν προσωπική σου άποψη. Κάτι ήταν η γνώμη σου. Άκου να δεις. Αυτή που σε ελκύει περισσότερο.
Όντως αυτό. Να κάνει φόκου δηλαδή μόνο στη μία. Δηλαδή, εγώ δεν το χάσει. Καταλαβές. Είναι διαφορετικοί χαρακτήρες, μπορώ να σου το πω. Είναι τελείως διαφορετικοί χαρακτήρες. Έχουν διαφορετική και εξωτερική ομορφιά. Άλλη ομορφιά η Άννα, άλλη ομορφιά η Ρένια. Άλλος χαρακτήρας η Άννα, άλλος χαρακτήρας η Ρένια. Εγώ θα σου συμβούλευα. Έτσι θα συμβουλεύω. Τελείωσες. Αλλά θα σας πρόξω στην Άννα. Εγώ θα σου συμβούλευα. Πλάκα τον, όχι. Εμείς θέλει τη Ρένια, κατάλαβες τι κάνει τώρα. Κατάλαβες τι κάνει ο ύπουλος. Εγώ σας συμβούλευα. Το κρατήσεις, κράτα τα άλλα που είπα. Εγώ σας συμβούλευα. Ποιος είσαι. Κάνε τι θέλεις. Σαν φίλος, έτσι που... Σαν φίλος. Από το λίγο που σε ξέρω, σαν συμβουλευτικά φιλική συμβουλή, να πας προς την Άννα γιατί νομίζω ότι είναι πιο πολύ στο χαρακτήρα σου. Η Ρένια είναι πολύ δυναμική σε γυναίκα. Και νομίζω ότι είσαι λίγο είσαι πιο γουτσου-γουτσου. Όχι. Α, και λέω ότι μην το... Στην Κύπρο έχεις πάει ποτέ? Όχι. Ευκαιρία να πας. Ευκαιρία να πάω, ε. Εντάξει, ευχαριστώ για τις συμβουλές σου. Θέλω να κάνω μια ερώτηση τώρα. Πολύ καλές. Ελπίζω να σε κατατρέψω. Προφύλαξες το καλούπι σου, είπες αυτά που ήθελες να πεις για να κάνεις το κομμάτι σου. Μια ερώτηση θέλω να κάνω. Τώρα πριν... θα πω στη Ρένια. Τώρα θα καλέσω το δωμάτιο Ρένια. Έτσι, όχι τίποτα άλλο. Πριν συζητήσω με την Μαρία Σοφία κάτι, μήπως θα πιέσω να πάω να μιλήσω με την Κατερίνα να δώσω. Μήπως θα θέλεις πρώτα να μιλήσει μαζί μου που είχα γνωρίσει την αρχή λίγο εγώ την Κατερίνα πιο πολύ. Καλά, μήπως να πάμε πρώτα στην Κατερίνα. Να ξεκαθαρίσουμε τη θέση μας, να δούμε σε τι φάση βρισκόμαστε. Σίγουρα, αν θες να προχωρήσεις. Τι να ξεκαθαρίσεις, με αυτά έχεις πει. Τι να ξεκαθαρίσεις. Ναι. Αφού τα έχεις πει. Γιατί αναλώνεσαι και αναπαράγεις κάτι που έχεις πει. Είπες ότι τα είπαμε στο γκαλά, τα είπαμε ότι αυτό. Και εσύ θα είσαι ανοιχτός να γνωρίσεις και άλλα κορίτσια. Το πες. Γιατί θα το ξαναπείς τώρα, δηλαδή. Όχι, να πει μαζί τη, να δει ότι τόσο καιρό δεν μιλάει. Δεν είμαστε κοντά στι μέρε, ξέρω εγώ, να δω πώ νιώθει. Μα τα είπατε, είπατε τι θα γίνει. Δηλαδή αυτό. Ό,τι θε να κάνει εσύ, μα με κάποια άλλη κοπέλα να το κάνει. Ναι, αλλά εγώ δεν θέλω να. Αν τελειώσει έτσι και έχει λήξει και έχει το ελεύθερο να προχωρήσει, ενώ πω προχωρά σε μια άλλη κοπέλα. Αν νομίζει ότι έχει αφήσει κάτι πίσω που πρέπει δεν να. Δεν έχει τίποτα. Κάποια τρύπα που πρέπει δεν να μιλήσει. Δηλαδή την Παρασκευή στον Κάλα το βράδυ, θα μιλήσατε. Ορίστε. Δεν ξέρω τι θα έκανε κόκκινο. Δεν έχω ιδέα. Μπορεί να δεν ξέρω. Πραγματικά δεν ξέρω. Μην είχε κόκκινο. Καλά, τυχαία. Ούτε καν. Από τη στιγμή που μου είπε και αυτός ότι δεν είπα και εγώ ότι... Και να τον καλέσω το κόκκινο μετά θα ξαναγίνει αναπαραγωγή του τι θες με Κατερίνα. Θες όμως σε φίλησε. Τι είναι. Σε φίλησε το μαύλο το τι έκανε. Χαιρετηθήκαμε. Δεν είσαι με φίλησε το μαύλο. Ναι, αλλά είναι σαν να χάνεις... Είναι σαν να χάνεις... Την ευκαιρία να γνωριστείτε κι άλλο με αυτό που λέτε. Δεν με ενοχλεί να γνωριστώ. Θέλω να γνωριστώ. Απλά είναι πάνω από το κεφάλι μου όταν εγώ συμιλάω. Με ρωτάει η Μαρία, άλλαξε γνώμη, δεν είσαι σταθερή. Και δεν μου αρέσει να βγαίνει από τα έξω. Δεν λέω ποια είναι η Μαρία. Απλά είναι λε και την. Ανοίγει συζήτηση. Όχι, αγαπητή μου, θα κάνει ό,τι νιώθει. Δεν θέλω να δώσω τροφή για συζήτηση να με ρωτάνε και να με ξαναρωτάνε τι έχω και αν θα έχω. Θέλω να ρωτήσω το θέμα ή το τι αισθάνεσαι. Με το τι αισθάνεσαι είναι το θέμα, όχι το αν θα δώσει τροφή. Αυτό που λέω αισθάνομαι. Ότι δεν θέλω να γίνει αυτή η μια σκέψη μου. Αυτό σκέφτομαι, αυτό λέω. Με ενοχλεί να το συζητήσω. Με ενοχλεί. Δεν θέλω. Οκ, εμεί ενοχλούμε. Έχω συζητήσει τόσε πολλέ φορέ. Όχι. Αυτό που αισθάνομαι είναι να τον πλησιάσω λιγάκι έτσι να. Απλά μετά δεν μου αρέσει. Έλα μου, ρε, το σκέφτεσαι το μετά και το αν και το τι και το θα. Γιατί έχω χαλαρώσει και είμαι σε καλό δρόμο και δεν θέλω να το χαλάσω. Όχι, αγαπητοί μου, ότι νιώθεις πραγματικά μέσα σου, αυτό θα βγει και μετά στη συζήτηση, αν υπάρξει. Οπότε μην σε αγχώνει αυτό. Ναι, αυτό. Μου ξενέρωσα λίγο τον εαυτό μου που έλεγα, αχ, δεν ξέρω, δεν ξέρω. Δεν είμαι του δεν ξέρω, πάντα είμαι του ναι ή του όχι. Η πάντα στη ζωή μου είμαι πάρα πολύ ξεκάθαρη και απόλυτη και δεν μου αρέσει και να μου τα κάνω τα δεν ξέρω. Ξενερώνω και με ενοχλεί αφάνταστα. Δηλαδή, άμα ήμουν στη θέση του Μπίλ, θα με ενοχλήσω πάρα πολύ. Οπότε θέλω να αποστασιοποιηθώ, να είμαι όχι, και άμα γίνω κάποτε ναι, θα είμαι ναι. Δηλαδή, δεν μπορώ αυτά τα αντεμή. Ή τουλάχιστον να μην φαίνεται, ξέρεις, να συζητιέται. Θέλω να συζητηθεί όταν θα ξέρω ότι θα πω ναι. Εάν νιώθεις ότι έχεις αφήσει κάτι πίσω, μία τρύπα η οποία δεν έχεις κλείσει ακόμα και έχεις αφήσει μία χαραμάδα ρηχτή, να πας να το συζητήσεις. Δεν είναι ότι έχουν ξεκαθαρίσει. Δηλαδή και με αυτές που μιλήσαμε, πάλι είχαμε τα ίδια. Δηλαδή θέλω να σου πω ότι με αυτά που λέει μπερδεύει και εμένα. Δηλαδή νιώθω και εγώ ότι. Μήπω δεν μου το έχει πει τελικά και εγώ ότι τα καταλαβαίνω λάθος. Δηλαδή. Κάπου εκεί, κάπου έτσι, κάπου αλλιώ το κάνει. Για πες. Keep down. Προχώρα. Keep going. Προχώρα. Ναι, προχώρα. Προχώρα αλλιώ. Δηλαδή. Δεν το πιέσαι. Όχι. Θες το πιέσεις. Βοήθησε τον λίγο όμως. Προχώρα αλλιώς σου λέω.
Εκεί που θες να μιλήσεις πήγαινε. Αυτό που, που θέλεις βαθιά μέσα σου, αυτό θα κάνεις. Όχι, όχι. Δεν είπες θες να βρεις και τη Μαρία Σοφία. Θέλω να ζήσω στην ευχαριστή, εντάξει, την αποπήρα την πρώτη μέρα, δηλαδή την με κάτι που γίνονται δωμάτια και ήμουν πολύ... Θα της λέω ότι μέχρι να ξεκαθαρίσει θέση με την Κατερίνα. Ρα. Δεν μπορώ να μιλήσω μαζί σου πιο ερωτικά. Δεν έχεις ξεκαθαρίσει με την Κατερίνα. Το έχω ξεκαθαρίσει όμως. Ρε φίλε, άλλο ήσουν την Παρασκευή. Ξέρω εγώ. Δεν ήμουν. Άλλο ήμουν. Ενώ, ρε... Μπερδεμένος. Ναι, και πώς το βλέπεις. Με μπερδεύει η Κατερίνα πολύ. Η Κατερίνα μπερδεύει αυτόν. Και αυτός μπερδεύει η Κατερίνα και γίνεται... Όχι, εγώ μπερδεύω... με μπερδεύει η Κατερίνα εμένα και εγώ εμένα. Να σου πω, άμα γνωρίσει μια άλλη κοπέλα. Κακό αυτό όμως. Πολύ κακό. Το ξέρω. Και γιατί ενδιαφέρεται... δεν μπορεί να σπουδάζει από τον μπέρδεμα. Δηλαδή, από τον μπέρδεμα τη Κατερίνα να μπερδεύει. Γιατί εσύ υποτίθεται ότι ξέρει τι θέλει. Το αν η Κατερίνα είναι μπερδεμένη, η Κατερίνα είναι. Εσύ δεν μπορεί να μπερδεύει την Κατερίνα. Όχι. Εσύ είσαι μια άλλη προσωπικότητα. Όχι. Δηλαδή, ξέρω, έτσι, ξέρω τι έτσι, θέλω. Δηλαδή, εγώ τώρα, α πούμε, από το λίγο, είδα την Άννα που τα λέγει διαφορετικά. Περιμένει κάποιον να βγει έξω. Εμένα αυτά δεν μου αρέσουν. Εγώ δεν είμαι καθόλου μπερδεμένο. Εάν η Άννα που είναι τόσο καιρό εδώ μέσα είχε κάτι πριν από εμένα, έτσι. Και εν τέλει θέλει να δοκιμάσει κάτι άλλο γιατί μου έδειξε ένα ενδιαφέρον. Αλλά τώρα εκεί με τη Μαρία που μιλούσαμε τα έλεγε λίγο διαφορετικά. Αυτά δεν μου αρέσουν. Είναι απλά τα γράμματα στις σχέσεις. Εμείς τα κάνουμε περίπλοκα. Να ξέρεις. Εμείς τα κάνουμε περίπλοκα. Τα πράγματα είναι πολύ απλά. Ένα, δύο, τρία. Δεν είναι πυρηνική φυσική ούτε επιστήμη. Η αγάπη και ο έρωτας. Ναι. Εγώ βλέπω ότι υπάρχει ενδιαφέρον ακόμη. Από πού το είδατε αυτό? Το ξέρω. Όταν κάποιος... Αυτό ήθος του. Εγώ δεν έχω παρατηρήσει κάτι. Όχι, όχι, όντως ενδιαφέρεται για εσένα ακόμη, πιστεύω. Με αυτά που έχουμε συζητήσει μαζί του, αυτό έχω καταλάβει. Άρα έχετε συζητήσει ξανά σαν για αυτό το θέμα. Ναι, λίγο. Και? Γι' αυτό. Ότι δεν μπορεί να... Περιμένει από σένα, αν θα κάνεις κάποια. Έτσι είπε, αλήθεια. Κάτι τέτοιο, ναι. Αχ. Αχ, δεν μπορώ να περιμένω. Λογικό να περιμένει και από εκεί. Αλλά μην πιέζει. Και μη σκά. Το σκέφτεσαι συνέχεια και το μόνο που κάνει είναι κακό στον εαυτό σου. Είναι να σου πιέζει κι άλλο. Δεν υπάρχει το μόνο του. Το θέμα, ναι, δεν χρειάζεται. Απλά ω αυτό δεν το είχα σκεφτεί. Είχα απλά... κινήσει ότι δεν. Αυτό που λέω είναι. Δεν θα κάνει κάτι αυτό. Τώρα το τι αισθάνεται δεν μπορεί να είσαι στο μυαλό του μέσα. Να μπει σε αυτή την ιστορία. Για μένα. Δεν μπορώ να σκέφτομαι ότι επειδή με ντεμή ο άλλο φεύγει. Όχι, όχι. Άκου. Σε νοιάζει. Απλά. Όχι, δεν σε νοιάζει. Αυτό το λέω. Δεν λέτε ότι είναι φυσιολογικό. Άμα σου έρθει ανάγκη. Λέμε τώρα, αν σου έρθει ανάγκη να θες να κάνεις να γίνει κάτι, από πλευρά σου δεν θα έκανες κίνηση, λογικό δεν είναι. Εγώ. Ή όχι, θα περίμενες ξανά αυτός να κάνει, ενώ έχει φάει. Εγώ έκανα μία κίνηση, ίσα απλά να το ξαναμιλήσω και έγινε ολόκληρη συζήτηση για το αν εγώ και ξέρω ή δεν ξέρω τι θέλω. Απλά για να είμαι σίγουρη και αλλάζω. Δεν σκέφτεσαι συνέχεια, εσύ σκέφτεσαι συνέχεια. Δεν μου αρέσει, δεν έχω απλά συνέχισε να είσαι φιλικά κοντά του, μην απομακρυνθείς. Επειδή φοβάσαι ότι. Φιλικά κάτσε. Φιλικά μπορεί να καθίσει. Φιλικά. Ούτε φιλικά ούτε ερωτικά. Γιατί δεν μου αρέσει να λέω φιλικά, ενώ δεν σκέφτομαι φιλικά για τον άλλον. Δεν είναι ούτε φιλικό ούτε ερωτικό. Είναι τι απλά είναι? Να το γνωρίσω. Δεν έχω καταλήξει ακόμα στο. Ναι, εσύ μπορεί να είναι φιλικά και να εξελιχθεί ένα φλερτ μέσα από αυτό. Ναι, οκ. Okay. Α. Τώρα πώ θα πάει. Αλήθεια, δεν ξέρω, δεν ξέρω. Μου αρέσει ας πούμε, που είμαι έτσι τελείω μόνη μου τώρα πάντω. Αλήθεια, το απολαμβάνω. Και εγώ φιλικά. Σε βλέπω πιο. Πιο free. Τι. Σ' αρέσει για την Κατερίνα ή για εσένα? Και για μένα, για την Κατερίνα. Για τις δύο σας. Εσένα, εμένα τι με προτιμάτε. Με προτιμάτε όπως είμαι τώρα ή όπως ήμουν πριν. Ας πούμε. Μου κάνει τώρα. Καλό που είμαι μόνη μου. Τώρα, κάνει ναι. Καλό που είσαι μόνη. Ναι, βέβαια, χρειάζεται. Γιατί, ναι. Σαν φίλοι, γιατί είστε και φίλες του Παύλου π.χ. Αλλά αντικειμενικά, άμα θεωρείτε ότι είμαι καλύτερα μόνη. Πώς φαίνομαι, προς τα έξω, εγώ δεν μπορώ να το καταλάβω. Νιώθω είσαι λίγο. Καλά. Ναι, είσαι καλύτερα. Αυτή τη στιγμή, γιατί είσαι χαλαρή. Οπότε μη σκέφτεσαι ούτε για τον Μπιλ. Αλλά αν θες να του μιλήσεις, ούτε αυτό με το επεξεργαστείς. Απλά πας και το μιλάς. Να του μιλήσω για αυτό το θέμα, να του μιλήσω όταν θέλω. Γενικά εννοώ. Να του μιλάω περί ανέμου και υδάτων πλέον. Ναι, ωραία, αυτό, γενικά. Να μην, ναι. Δεν κάνω λάθος. Και οι δύο έδειξαν ενδιαφέρον. Και η Ρένια και η Άννα. Ποιο παιχνίδι? Παίζανε ένα παιχνίδι απέναντι και ήρθαν εδώ και με φύγαν και οι δύο στο μάγουλο και φύγανε. Αν θυμάστε που καθόμαστε στο καναπέ. Ah. Ναι, δείξαν και οι δύο ενδιαφέρον. Γι' αυτό. Έδωσε και εσύ δύο μια ευκαιρία και δεν μου άρεσε που η Άννα, ας πούμε, το είδε εγωιστικά. Εντάξει, με την κακό τέτοιο. Όχι. Δεν το έκανε επίτηδες. Μείνε στην Άννα. Ναι, όντως. Θα προχωρήσεις την Ρένια τελικά. Ιόν, όντως. Με την Ρένια θα προχωράγες. Για σένα λέμε τώρα.
Απάντησε μου λίγο. Σε ρωτάω κάτι, απάντησε μου. Δεν μου απάντησε. Απάντησε μου, ρε φίλε. Εσύ πώς το βλέπεις. Όχι, ρε φίλε, δεν μπορείς να απαντήσεις αυτό. Δηλαδή, σαν μου λες. Όχι, είναι πολύ γενική ερώτηση. Πώς θα το ξέρει αυτό. Φίλε, να κοιμούμε, sorry. Δηλαδή, αν σε ρωτάγα εσένα με την Άννα θα προχωράγες, ενώ το ερωτικό. Όχι, το μόνο που θα πει. Όχι, δεν το ξέρω ακόμα. Πώς όχι. Όχι. Γιατί όχι. Τι γιατί όχι. Άλλο δεν ξέρει δύο μήνες. Κύριε Γιάννη, δεν μπορεί να. Άλλο αυτό. Αυτό ρώτησα. Τι είναι η γενική ερώτηση. Μόνο που μπορώ να σε απαντήσω. Αυτό ρώτησα. Αν είναι το γούστο μου και θα μπορούσα να έχω κάτι. Αυτό σου λέω, θα μπορούσα να το προχωρήσω ένα ερωτικό από το φιλικό που ήσασταν. Αυτό εννοώ. Να το προχωρήσω ερωτικό και όχι φιλικό. Από πλευρά μου, από θέμα γούστο. Ναι. Δηλαδή δεν θα σένιαζε που είναι στη μέση Ολυμπία εδώ το να. Όχι. Όχι, γιατί με βοηθάει πάρα πολύ και η Ολυμπία με αυτά που κάνει. Με τη στάση της να. Πώς το λένε, να καταλάβω ότι. Τρεις άνθρωποι διαφορεύουν. Καλά. Απλά εγώ πιστεύω ότι δεν ξέρει πώς θα το πει στον Αντώνη. Ή στη συζήτηση που θα κάνουν, εγώ πιστεύω αυτό σκέφτεται πιο πολύ. Αλλιώς. Να το είπα και στη Μαρία αυτό χθες. Άκου, Αντώνη μου, να δεις τι έγινε. Εκεί που ήμασταν χωρισμένοι και ανέμελοι, ξαφνικά με κοίταξε. Και τι κοιτάω. Μου χαμογελάει και τη χαμογελάω. Περίμενε, να το ρωτήσω κάτι σοβαρότερο. Να τελειώσω ένα λεπτό. Ναι. Με ερωτεύτηκε γιατί την ερωτεύτηκα και είμαστε μαζί. Νεκρός βρέθηκε πριν από λίγο ο Αντώνης Χρόνης. Ο πρώην παίκτης του Power of Love έπαθε καρδιακή προσβολή. Όταν μιλήσει μαζί του, σε φάση θα το ρωτήσει αν τον πειράξει, αν. Πώς θα νιώσει, αν γίνει κάτι με σαν και την Ρένια, ή απλά θα του πει. Μ' αρέσει η Ρένια και σκέφτομαι να προχωρήσω. Όχι, έχω προχωρήσει. Πώς θα το πεις. Πώς το σκεπτικό σου θέλω. Εντάξει, δεν μου έχει ξανασυμβεί αυτό το πράγμα. Ε. Πρώτη φορά. Αλήθεια, πρώτη φορά. Μέσα σε ένα σπίτι, ε. Όχι. Παραφλά. Πρώτη φορά, δηλαδή. Αυτή η κατάσταση, δηλαδή να σκέφτομαι να. Κοίτα, να ξέρεις πρώτη φορά. Για όλα υπάρχει πρώτη φορά. Για όλα υπάρχει, σωστός. Έλα, φίλε, έλα. Φίλε, πώς το πες έτσι. Όχι εσύ. Αλλιώς πέρα. Ναι, πρώτη φορά. Τι σημαίνει πρώτη φορά, δεν έχουμε καταλάβει, δεν μας έχεις πει. Να έχει ένας φίλος μου σχέση με μια κοπέλα, να αναχωρήσει και να τη βλέπω λίγο παραπάνω. Ρε φίλε, δεν είναι φίλος. Τι φίλος τώρα, αυτή που είχε εσύ Μαρία. Τάξη, ρε φίλε, εντάξει. Δεν είναι και. Ξένος, ναι. Μοιραζόμασταν το δωμάτιο τώρα ναι, για δύο μήνες. Έχουμε πει τα πάντα, να πούμε. Καταλαβες. Εντάξει. Καλά, και εγώ δεν το κάνω βέβαια αυτό. Εννοείται ότι εντάξει, είναι κάπως. Είναι κάπως, είναι κάπως. Δηλαδή, κατάλαβα. Αλλά έχουμε έρθει σε ένα παιχνίδι, ρε παιδιά, από αυτήν το παιχνίδι. Δηλαδή. Ναι, αλλά το θεωρώ πιο τίμιο, ρε φίλε. Πριν κάνω κάτι, να του πω αυτό, αυτό και αυτό. Κατάλαβα. Αυτό συμβαίνει και πριν από την Ολυμπία, δηλαδή. Την είχε ζει κάπως. Δηλαδή, άμα δεν υπήρχε αντίο στο παιχνίδι. Ή αν υπήρχε αντίο στο παιχνίδι και είχε διαλέξει κάποια άλλη κοπέλα, είχε διαλέξει, ξέρω εγώ, την Έλενα, τώρα λέω εγώ. Ναι, αυτό το ερωτικό υπήρχε από πάντα. Το ερωτικό την είχε δει, δηλαδή. Την έβλεπε και απλά έλεγε ότι είναι ωραία κοπέλα, είχε αισθανθεί κάτι. Πώς το. Όταν την πρωτοείδες, ρε παιδί μου, δεν σου λέω για την πρώτη μέρα που τα αρχίσαμε και τις γνωρίσαμε μία-μία. Μετά αλλά σιγά-σιγά με τον καιρό. Μετά τον πρώτο μήνα. Αλλά απλά ήταν μαζί με τον Αντώνη. Είχαν ναι. Κάνει ήδη το. Όταν ήταν με τον Παύλο. Όχι, ήταν με τον Παύλο, λάθος. Όχι, τέτοιο. Τόσο νωρίς. Είχαν έρθει κοντά με τον μετά Παύλο. Μετά τον πρώτο μήνα. Μετά τον πρώτο μήνα. Ναι. Δηλαδή ήταν με τον Αντώνη τότε. Ναι. Λέγαμε πριν στον κήπο, μας έλεγε ο Γιάννης, επειδή δεν έχει γνωρίσει ούτε τη Ζένια, ούτε τη λένε τον Δεζόπουλο, να του πούμε πάνω κάτω τι γίνεται με τα παιδιά, για να έχει μια καλύτερη γνώμη αν τύχουν και ψηφίσουμε σήμερα. Και του είπα εγώ, τη Λένια μας είπε ότι την παρούσα φάση δεν θέλει να γυρίσει. Προτιμάει να γυρίσει κάποιος, ρε παιδί μου, που είχε κάτι εδώ μέσα. Ναι. Και... Γι' αυτό, για να μην επαναλαμβάνομαι, επειδή δεν τα έχω γνωρίσει τα παιδιά και για μένα είναι πιο δύσκολο, να ψηφίσω με λογική, με βάση δηλαδή. Ναι. Εντάξει. Βέβαια τώρα αυτό που λέμε εμείς ή για κάποιον άλλο είναι. Εντάξει, κατάλαβε. Έχει την άποψή του. Αυτό. Δεν έχει την άποψή του. Σίγουρα. Εσύ τώρα άκουσες κάτι. Γιατί δεν έχει γνωρίσει καθόλου τα παιδιά. Ας δηλαδή. Πούμε, ο Βασίλης. Και γι' αυτό για μένα αυτή η ψηφορία είναι πολύ δύσκολη για ανθρώπους που δεν έχω γνωρίσει. Ψηφίζω έναν άνθρωπο τον οποίο δεν τον ξέρω. Ο Βασίλης θέλει να πει η Ζένια. Εγώ θέλω να πει η Ζένια και για τον Βασίλη και για εμένα, καταλαβες. Γιατί με τη Ζένια έχω.
Εγώ θέλω έχω έρθει κοντά. Θέλω να μπει η Ζένια γιατί δεν μπορώ να σου πω κάποια πράγματα από αυτόν. Δεν... Ταιριάξετε, δηλαδή ήταν πολύ κοντά τα χνότα σας. Δεν μπορώ. Είμαι αυτός μου με αυτή την κοπέλα. Κάνουμε ό,τι μπορείς να φανταστείς με αυτή την κοπέλα. Είμαστε μόνο εγώ και αυτή. Έτσι είμαστε μες Θεσσαλονίκη. Τέτοιοι άνθρωποι είμαστε. Τι να λες. Έλα. Γαλοπούλα. Γαλοπούλα. Και δεν με λες. Τώρα εντάξει, με τον Τερζόπουλο δεν είχα έρθει ποτέ κοντά, εγώ προσωπικά. Με ένα γεια λέγαμε και τελευταία θυμάμαι... Ούτε γεια δεν λέγαμε, χωρίς λόγο. Ούτε γεια. Οπότε είναι ξεκάθαρο από μεριά μου, ας πούμε. Από του Βασίλη τη μεριά πάλι είναι ξεκάθαρο, νομίζω τουλάχιστον, από ό,τι έχει πει αυτές τις μέρες. Αυτό για τον Ήρων πήγε δεν ξέρω. Τι? Γιατί και τη Λένια την αγαπάς, βέβαια είπες αυτό. Τον Τερζόπουλο δεν ξέρω τι σχέση, δεν θυμάμαι βασικά τι σχέση είχατε. Εντάξει, μιλάγαμε. Αυτά δεν είχαμε έρθει πάρα πολύ κοντά. Καλώς. Αλλά δεν υπάρχει περίπτωση. Δηλαδή. Εντάξει, ψήφισα και τη Λένια προχθές. Εμείς δεν την ψηφίσαμε τότε. Ναι. Και να σου πω κάτι. Παρόλο που έχει πει ότι δεν θέλει τώρα να γυρίσει, με βαριά καρδιά τη. Λογικό. Λογικό. Αλλά και τώρα σκέφτομαι να μην την ξαναψηφίσω. Αλλά από τα τρία παιδιά, εγώ θέλω να γυρίσει τώρα που ψηφίζουμε για να φύγει ένας και να μείνουν δύο και να μείνουν τρεις και να μείνουν τέσσερις. Εγώ θα σου το πω και πέντε, θα σου το πω και από τους πέντε που ήταν από την αρχή. Εγώ για μένα και από τους πέντε θέλω να γυρίσει η Ζένια. Κι εγώ. Η Ζένια. Ναι. Κι εγώ. Αλλά έτσι πως τα μεταφράζεις και τα μεταφέρεις εσύ. Ακούγεται πολύ άσχημα ότι εγώ σε πιέζω και εγώ σε. Όχι, δεν είπα καθόλου. Μα αυτό είναι το θέμα. Δεν είπα καθόλου αυτό. Λέω είμαι μπερδεμένη, πιέζομαι μόνη μου, επειδή έγινε αυτό και αυτό και αυτό και αυτό και αυτό. Δηλαδή δεν σε ανέφερα πουθενά. Και σου είπα ίσα ίσα που αν δεν ήσουν εσύ που μου άρεσε και δεν έβλεπα κάποια πράγματα που μου άρεσαν, είχα πολύ ανάγκη να κάτσω μόνη μου. Αυτό. Δηλαδή δεν είχε καμία σχέση με σένα. Καμία. Δε όλα τα επεισόδια και δε τι λέω. Τέλεια, σε όλα λέω για εμένα. Ωραία. Κατάλαβες. Ναι. Δεν ξέρω αν τα λέω. Δεν ξέρω, μπορεί να είμαι και εγώ να τα εξηγώ λίγο. Όχι, απλά θα μου πάρει σαν μια διπλά. Ότι εντάξει, ήθελα να ξεκαθαρίσω εγώ τη θέση μου μαζί σου. Προτού κάνω ένα επόμενο βήμα, είτε μαζί σου είτε με κάποια άλλη. Και εντάξει, εμένα. Δεν ξέρω αν θα μου άρεσε να. Αν δεν ξεκαθαρίζω πρώτα τη θέση μα. Ξέρεις το γεγονός αυτό. Ναι. Και ήθελα πρώτα. Πήρα και τη συμβουλή των παιδιών. Οι δύο μου πανηπίνε, α πούμε, μη πα καθόλου προχώρατα. Εντάξει, νομίζω ότι έχω ένα κομμάτι μέσα μου, πρέπει να το κλείσω είτε να... και να το συζητήσω μαζί της και να μου πει ρε παιδί μου. Ναι. Δηλαδή είναι ένα σύγκλος που δεν έχει κλείσει στην ουσία, αυτό είπα. Όχι, δεν ξέρω. Εμένα μου φάνηκε πολύ ξεκάθαρο στην αλήθεια και δεν μου φάνηκε και πολύ μπαμ. Γιατί έλεγαν ότι μου άρεσες και σιγά σιγά μου έβγαιναν πράγματα. Τώρα ότι κάποιες φορές με πιάνε αυτό ήταν καθαρά θέμα δικό μου, κατάλαβες. Δηλαδή συμβαίνει, δεν ξέρω τώρα αν είναι τόσο παράλογο. Εγώ στο κεφάλι μου το έχω πολύ λογικό. Γιατί είχαν γίνει σκηνικά για καταστάσεις που ήθελα λιγάκι να μην τις βγάλω κάπου πάνω σε έναν άλλον. Γιατί αυτό γίνεται όταν μπαίνεις από το ένα στο άλλο. Τουλάχιστον το βγάζω αυτό, okay. Άμα δεν είμαι σίγουρη και άμα νιώθω κάπως. Και αυτό πρόσωπο νομίζω ότι στο εξήγησα σωστά. Μπορεί να στο εξήγησα λάθος, μπορεί να μην σου αρέσει. Ακούω, επειδή εγώ δεν έβλεπα τα επεισόδια για να ξέρω τι κάνετε και τι κάνετε. Πολλά πράγματα, αμυντικά. Τσακωνόμουν πολύ, πιεζόμουν πολύ μόνη μου. Ωραία. Μα. Δεν βοηθούσε κάτι ενώ για αυτό φυσικά, το τέτοιο. Εγώ απλά έφυγα. Σου δείξα ένα ενδιαφέρον, σου δείξα το καλύτερο με αυτό. Ναι. Βασικά σου δείξα αυτό που είμαι και ένα καλύτερο με αυτό. Και σου βγάζα κάτι καλό, θετικό. Το έβλεπα, τα καλύτερα έλεγα. Ναι. Και τα καλύτερα ένιωθα. Απλά δεν ήμουν σίγουρη για το τι. Ναι, πώς θα καταλήξει και πότε. Γελάσει, να χαμογελάσει, να περάσει όμορφα. Και δεν νομίζω ότι υπάρχει λόγο, όπως και να έχει, ό,τι και να καταλήξει. Γιατί εγώ κάθομαι δίπλα σου και μου λένε. Και τι, και πάλι τώρα αλλάζει γνώμη. Και... Σε τα κορίτσια. Ναι, και γενικά πώ. Τι εννοεί αλλάζει γνώμη, δηλαδή. Ότι κάθομαι δίπλα σου και σημαίνει ότι άλλαξα γνώμη και γιατί... μια θέλω, μια δεν θέλω. Τι έχει πει σε κορίτσια. Εγώ πάντα καλά πράγματα λέω για σένα. Όχι, μόνο. Και τώρα. Άλλαξε γνώμη, δηλαδή τι είπε. Όσε φορέ έχω συζητήσει για σένα. Σαν ζουνάκι μου. Για πες. Τώρα
τελευταία φορά με έχουν ρωτήσει πάλι για σένα. Βλέπεις πάλι εσύ κάτι ανέφερα. Απλά δεν θεώρησα ότι είναι κάτι που χρειάζεται να μιλήσουμε εμείς. Ότι τι θα γινόταν εάν το συνεχίζαμε. Και ότι είπα ότι ο μόνος που θα μπορούσε να είχα ενδιαφέρον θα ήσουν εσύ στο σπίτι. Δεν θα μου άρεσε κάποιο άλλο ερωτικά. Δηλαδή δεν είναι καν ότι θα το έχω στο μυαλό μου. Σου λέμε πολύ, πολύ, πολύ επιλεκτική. Έως περίεργη πλέον θα έλεγα. Αυτό δεν θεωρώ ότι είναι κακό. Εγώ το νιώθω ότι είναι υπέρ μου. Τι. Μου αρέσει πάρα πολύ, πολύ όμορφη. Μου αρέσει η γυναίκα που χωράει φόρμα. Τρελαίνουμε. Νιώθω λες και είμαι κάτι διαφορετικό. Θέλω τι φτωχό στα νάκια μου. Για με φόρμα τρελαίνουμε. Μου αρέσουν οι φόρμε αυτέ οι. Όχι οι γονίνε. Ναι, οι βελουτέ. Τι έχω σε όλα τα χρώματα. Ναι. Γι' αυτό πήγα να λέω. Όχι. Σούγκαρ. Τέλο πάντων, οκ. Να σε ρωτήσω κάτι που δεν σε ρώτησα χθες. Να με ρωτήσεις. Άσχετο. Βεβαίως. Ποιο κόκκινο δωμάτιο σου άρεσε πιο πολύ? Ασχέτως ήταν δύο διαφορετικά. Το ξεκαθαρίσαμε αυτό. Και θα σου πω κι εγώ. Από μεριά μου. Αντικειμενικά. Και υποκειμενικά. Δεν μπορώ να σου απαντήσω, γιατί δεν έχω κάτι να το σκεφτώ αυτό, ούτε να το... Όχι. Ήταν και τα δύο ξεχωριστά. Ναι, απλά επειδή εσύ το έζησες... Μπορώ να σου απαντήσω κάτι άλλο, όμως, που είμαι πολύ πιο σίγουρος. Ότι η στάση της Άννας εχθές στην Μαρία δεν μου άρεσαν. Δεν μου άρεσαν. Όχι ότι είχε άδικο, την είδα λίγο μπερδεμένη, λίγο... Αυτό μπορώ να σου το πω με σιγουριά. Όχι. Έζησες δύο κόκκινα δωμάτια, εντάξει. Ναι. Τα έζησες, εσύ. Τα έζησα, τα έζησα. Πού αισθάνθηκες έτσι λίγο πιο κάτι? Είστε και οι δύο πολύ ξεχωριστές. Βρε, άστο αυτό, το καταλάβαμε. Όντως είμαστε δύο εντελώς διαφορετικοί χαρακτήρες. Αυτό ισχύει. Δηλαδή, μέσα στο κόκκινο δωμάτιο κάλεσα δύο τελείως διαφορετικούς ανθρώπους. Ισχύει. Έτσι. Ναι. Δεν έχω μπει σε αυτή τη διαδικασία για να σου απαντήσω. Δηλαδή, να σου δώσω μια απάντηση η οποία θα στη δώσω πέρα, για να. Σε κάνω σαν να ικανοποιηθείς. Κάτσε, βρε καμάρι μου, μισό λεπτό. Αντικειμενικά βάζω και εγώ τον εαυτό μου στη θέση σου. Δεν το έχω σκεφτεί και δεν θέλω να σου πω κάτι το οποίο δεν ισχύει. Δεν με αφήνει να μιλήσεις. Ναι. Πες μου. Πατάς πάνω μου. Πατάω επιτομάτων. Πάμε, λέγει. Λοιπόν, διαλέγω εσένα και τον Παύλο που δεν είναι εδώ. Καλά το παιδί και περαστικά του και πάλι. Μια που τον ανέφερα. Δεν τον έχει γνωρίσει, ε. Μα θα με διαλέγεις. Περίμενε, θέλω να του φέρω παράδειγμα. Όχι, περίμενε εσύ. Ούτε τον Παύλο. Έχω γνωρίσει. Ωραία. Ο Παύλος είναι εντελώς διαφορετικός από σένα. Το άκρος αντίθετο, εντάξει. Λοιπόν. Διαλέγω εσένα και τον Παύλο. Ξέρω ποιος είναι πιο πολύ στα γούστα μου από αυτά που, αναζητάω. Σαν Ρένια. Δεν θα σου απαντήσω. Απλά σου λέω ότι... Ξέρω ποιον θα έλεγα λίγο πιο πολύ από τη στιγμή που ξέρω τι προς τα εκεί κυλώ. Είναι... Άσχετα ακόμα τον γνωρίζω και θέλω χρόνο ακόμα να τον γνωρίσω για να δω αν όντως ισχύει αυτό. Ωραία. Μιλάμε για τα τώρα δεδομένα. Ωραία, ρε γεια μου. Και σου απαντάω ότι και οι δύο μου δώσατε στοιχεία τα οποία εμένα μου αρέσουν. Και δεν ταυτίζω. Είμαι καλά, δεν θα βγάλω άκρη. Αλλά δεν μπορώ να απαντήσω. Δεν γίνεται όμως, με παιδεύεις πάρα πολύ έτσι. Ναι, δεν μπορώ. Μα δεν θέλω να σου δώσω μία απάντηση η οποία θα είναι απλά μία απάντηση. Δεν το κάνω. Εντάξει, στο λοιπόν. Κατάλαβες. Θέλω αυτό που θα σου πω δεκτό. Να είναι τεκμεριωμένο και τεσταρισμένο από εμένα πρώτα για να σου το πω. Το να σου δώσω μία επιφανειακή απάντηση δεν θα σου τη δώσω, αγάπη μου. Okay, γιατί λοιπόν. Είναι ανούσιο. Νιώθω ότι μέσα μου και γενικά ο κύκλος αυτός δεν έχει κλείσει ακόμα. Δηλαδή λείπει ένα κομμάτι. Θα πω ξέρεις κάτι, ή θα πούμε, θα καταλήξουμε στο ότι τελειώνουμε και μένουμε φίλοι και ναι. Προχωράμε. Ή στο ότι δεν ξέρω. Και μην έχει. Ή στο ότι. Στο ότι. Δεν ξέρω, βασικά αυτό, ότι θέλω ότι θα γίνει. Δηλαδή, για παράδειγμα, με ενοχλεί εκείνη τη μέρα που ξενόρισα ότι αυτό που είπε σε εσά δεν το πες σε μένα. Ότι νιώθω πιεσμένη, νιώθω το ένα και το άλλο. Και το μάθαμε από τον καλά. Ενώ μένα μου έλεγε. Ότι είμαστε πιο κοντά και μου αρέσει αυτό και πράγμα ωραία. Οπότε στο μυαλό μου είχα βάλει ότι σιγά σιγά αρχίζει να νιώθει όμορφα. Και όταν εγώ ακούσα του Σονταλά από τη τηλεόραση μέσα από τη. Εκείνη τη μέρα το άμα είχε μάθει, δηλαδή πρώτη φορά ναι. Και την ώρα. Δεν θα πει το άρθρο που πει σε μένα. Ότι μα ένιωθε αυτό και το άλλο. Δεν το έκανα όμω. Ναι.
Και εγώ βρήκα προεπλήξεις, δηλαδή δεν το περίμενα. Άρα, άμα κάνεις κόκκινο δωμάτιο, θα καλέσεις τη Μαρία Σοφία τελικά. Έχετε καταλήξει. Δεν ξέρω, αυτό θα κάνεις αυτό που νιώθεις βασικά. Δεν χρειάζεται να μου λες. Ναι, με αυτό που κάνω. Ναι, άκουγα να σου επειδή δεν είμαι και κανένα. Άκουγα να σου πω συμβουλή. Εγώ που την ξέρω λίγο και από όσο σε έχω δει εσένα. Βασικά, ω παίκτρια του Power of Love, εδώ και δύο μήνες, βλέπω ότι αυτή τη στιγμή είναι δύσκολο να δημιουργηθεί κάτι. Το ξέρω, μα και εγώ αυτό βλέπω. Οπότε, πιστεύω αν νιώθεις κάτι για τη Μαρία Σοφία, δεν είπα αυτό. Απλά γνώρισέ τη. Με αυτό είπα. Δεν σημαίνει ότι θα καταλήξεις. Απλά δεν ήθελα, απλά ήθελα να ξεκαθαρίσω το οποίο εδώ. Είπα ότι δεν θέλω να χαλάσει η σχέση μας. Θα μείνει φιλική, δεν είναι πρόβλημα. Αλλά δεν θέλω να χαλάσει η σχέση μας και να νομίζω ότι την παρατάω, ξέρω εγώ και κατευθείαν. Ναι, μα ήδη είχε πει ότι δεν είναι. Όχι, έχω πάρει ήδη. Θα λάβει ότι είμαι γηπαϊτό. Ναι, να σου πω κάτι. Εγώ είμαι πολύ γηπαϊτό εδώ μέσα, μην αγχώνεσαι. Μ' αρέσει, όχι, δεν είναι αυτό, αλλά μου αρέσει όταν τελειώνει κάτι, τότε να ξεκινάει κάτι άλλο. Και όχι όταν κάτι δεν έχει την ντεμή, τότε να ξεκινάει κάτι άλλο. Εγώ πιστεύω ότι δεν είναι ντεμή αυτή τη στιγμή. Δεν είναι. Με εσά. Όχι. Ναι, okay. Μπορεί και να κάνω λάθος. Κοίτα, εγώ το είχα θετικά στο μυαλό μου, αλήθεια το λέω. Μέχρι που, ναι. Όχι, θετικά, ναι, δηλαδή δεν είδε στο βίντεο. Π.χ. στον καλά, ήμουνα προς τα. Ναι, άσε τον καλά. Αυτή τη στιγμή εσύ πώς νιώθεις, ότι είναι εδώ το έχουμε ναι, απομακρυνθεί. Απομακρυνθήκαμε. Άμα συνέχιζε από τότε, θα ήταν αλλιώς, πιστεύω. Θα απομακρυνθήκαμε. Εντάξει, όμως μπορείτε να τα ξαναβρείτε. Τι εννοείς. Μα εδώ σου λέει ότι ήρθε για να μου πάρει την άδεια για να αποκαλέσει την Άννα Μαρία. Τι λέει πάλι, μωρέ, τι λέει πάλι. Τι λέει πάλι. Δεν είπα αυτό. Εσύ καταλαβαίνεις ότι. Γιατί τσαντίζεσαι. Δεν τσαντίζομαι. Έρχομαι να συζητήσουμε κάτι και ήρθε να πάρω την άδεια. Σου λέω, έρχομαι να συζητήσουμε μετά το τοπίο το δικό μας να ξεκαθαριστεί. Και εσύ πας και νομίζω ότι έχουμε να σπάρω την άδεια. Αρχικά. Έχει κάτι. Κοίτα με λίγο. Δεν καταλώσουμε. Λίγο. Κάτσε. Κάτσε εδώ, σκουτσομπόλα, κάτσε. Που δεν θα πάει να πιάσεις κάτι να μιλήσεις. Τι. Τι σχέσεις. Κάτι έχει στο μυαλό σου τώρα ή κάτι σου ναι, εκείνη την μέρα που το ξενέρωσα, ξενέρωσα για το ολόγεγονός αυτό. Και είπα εντάξει, θα το χωρίσω. Άμα νιώθω ότι. Ναι, πιέζει, μου πήρε πάλι. Μπορεί το γεγονός ότι είπε ότι σε πιέζει. Δεν είπα ότι με πιέζει. Αυτό μου πειράζει. Έχει κολλήσει πολύ αυτό ναι, όμως. Αυτό δεν με πειράζει, δεν θα σου πω κάτι άλλο. Μα δεν με πιέζει εσύ. Γιατί είμαι πολύ πάνω ότι εγώ νιώθω χωρίς να κάνει αυτό το παιδί, χωρίς να έχει να κάνει με σένα, ότι πιέζομαι. Εγώ με τον εαυτό μου και έχω εξηγήσει και γιατί. Δηλαδή δεν είναι ότι έτσι μου ήρθε και ξύπνησε ένα πρωί, νομίζω ότι είναι λογικό. Και εγώ μα στη θέση σου εντωμεταξύ μου λέει ότι σε μια κατάσταση και λέω: OK, δεν πειράζει, εγώ θα το προσπαθήσω. Και νιώθω πιεσμένο κάποιε φορέ, θα το καταλάβαινα. Εγώ πώ το βλέπω, έτσι. Μπορεί να είμαι τόσο χαλαρή. Και αν εγώ βγαίναγα και έλεγα μετά όμω ξενέρωσα και τέλο, θα λέγε και εσύ: OK. Αφού έτσι και αλλιώ δεν ήμουν και σε mood, ερωτικό mood γενικά, αλλά μου άρεσε σαν παιδί να προσπαθήσω. OK, το αφήνω. Και μετά απομακρυνθήκα όμω κι άλλο. Okay. Και τώρα έρχεσαι να μου πει αυτά και ότι. Όχι, ότι σε περίπτωση που άμα θες εσύ να καλέσεις την Άννα Μαρία στο κόκκινο δωμάτιο. Είπα εγώ κόκκινο δωμάτιο, ρε παιδιά. Πρέπει να το λάβει. Τέλος πάντων, άστα δωμάτιο. Επειδή είπε η Άννα δωμάτιο, είπα δωμάτιο, αλλά νομίζω δεν είναι το θέμα το δωμάτιο. Μα εγώ αυτό που είπα ότι. Άμα θες να κατευθυνθείς τέλος πάντων προς την Άννα Μαρία, άστα δωμάτιο. Δεν έχει να κάνει με το. Όχι, απλά σου είπα ότι θέλω να συζητήσουμε για εμάς. Ωραία, για εμάς. Αρχικά. Και το οποίο, να ξεκαθαρίσετε το οποίο εμάς, γιατί σου είπα ότι. Όπως έχει δείξει και η Μαρία Σοφία ένα ενδιαφέρον, είναι. Σημασία έχει το δικό σου ενδιαφέρον αρχικά. Το δικό μου ενδιαφέρον εγώ το έδειξα από την αρχή. Βασικά από την αρχή. Για τότε το έδειξε, μετά άλλαξε. Μετά άλλαξε, πίσω τη φταίω μόνο εγώ. Ίσως λέω τώρα. Άμα βρει τη φταίει και την μπορεί να φταίει και την μπορεί. Από όλα που έχουν γίνει, το μόνο που με πείραξε είναι αυτό που είπε. Ναι. Και ακόμα και τώρα. Το δικαιολόγησα και νομίζω ότι απλά δεν σε. Okay. Καλύπτει. Okay. Δεν σε καλύπτει. Okay. Ρωτάω. Και η Άννα που τη ρώτησα, μου λέει: έπρεπε να το πει σε εσένα. Γιατί τη ρώτησα. Μα εκείνη με ρώτησε αρχικά. Ναι, και τη ρώτησα. Δεν έπρεπε να έρθει σε εμένα να μου το πει. Μου λέει: ναι. Τι το πε, τι το πε. Και μετά. Τι είπε εκπηγή να μου πει η άλλη, πώ νιώθει και να τη πω: α, δεν ξέρω, θα το πω στον ίδιο. Παιδί μου, να το έλεγε. Και εγώ το λέω σαν παιδιά. Αλλά μετά μου τη σημαίνει ότι δεν και το μιλάω μαζί σου. Δεν χρειάζεται να πάμε στον καλό. Απλά εκείνη τη στιγμή δεν νιώσα ότι το timing, ξέρει. Εντάξει. Τέλος πάντων. Κάπου χάνουμε.
Σήμερα είχα μια συζήτηση στο σπίτι των αδερών με τον Μπιλ. Νομίζω ότι πλέον είναι και εκείνος μπερδεμένος μαζί με εμένα, διότι είχε πει ότι έχει ξενερώσει και έχει πάρει απόφαση να μην συνεχίσει κάτι, ενώ εγώ τη θέση μου την είχα ξεκαθαρίσει από την αρχή. Αχανούλα του χιονά. Δεν θα είμαι πια μαζί σου. Δεν θα είμαι πια μαζί σου. Λοιπόν, παιδιά, εγώ να φύγω. Γιατί? Γιατί αυτή την εικόνα τώρα που βλέπω είναι μια καλή εικόνα για να κάνετε μια ωραία κουβέντα. Κάτσε εσύ εκεί. Όχι. Θες βράδυ. Να σας... Κάτσε. Ναι, Ιον. Κάτσε. Κάτσε εκεί, κάτσε εκεί. Μετά απέναντί σας. Μην τα κάνεις αυτά, κούκλε μου. Κάτσε. Να σας έχουμε απέναντί μας. Είστε και δύο ελεύθεροι, κάτσε εκεί. Ωραία, ναι. Να διαλέξετε. Ναι, μπράβο, αυτό ακριβώς θα κάνουμε. Να σας κάνουμε ανάκριση. Να διαλέξω. Κάτσε καλά. Έχω τώρα ξάπλωση. Διαλέγετε από ράφι. Ράφι, ω, και τη ράφι. Λοιπόν, θα κάνουμε τεστ τώρα ποιο ταιριάζει με ποιον. Έτσι απλά, μην το πάρετε προσωπικά, το ξανατονίσω γιατί πολλοί το παίρνουν πάλι τώρα τελευταία και δεν μου αρέσει. Εμένα, όποια μια διαλέξει. Υπονοείς κάτι. Όχι. Απλά σε κοιτάω στα μάτια γιατί μου αρέσει. Θα κάνω δήλωση. Θα κάνεις δήλωση. Όποια, μια, όποια με διαλέξει. Ναι. Πάθε. Όποια με διαλέξει. Έχω κάτσει εκεί. Έχεις. Έχω μείνει εκεί. Αυτά βρίσκουν πολύ μεταξύ τους. Άκουσες τι είπα. Όποια με διαλέξει. Όποια με διαλέξει. Τώρα από εσάς τους δύο. Ναι. Έχω μείνει εκεί. Τι είπε τώρα, μας απειλεί. Α, εννοείς ότι είναι η τελευταία σου απόφαση. Ναι. Λοιπόν. Ο ένας γελάει, ο άλλος είναι σοβαρός. Ναι, γιατί είμαστε διαφορετικοί άνθρωποι. Ο ένας γελάει, ο άλλος είναι σοβαρός. Δεν μπορεί να είμαστε. Δεν σε βλέπα που χόρευε σήμερα. Πού χόρευα. Στο σπίτι. Λοιπόν, ποιος από τους δυο σας. Σοβαρός είμαι, δεν είναι δεχόμενο. Πιστεύει ότι θα καταλήξει πιο γρήγορα με κάποια εδώ μέσα. Α. Εσύ. Εσύ. Με μάθησε και παραγία. Εσύ, ωραία, άρα εσύ πιστεύεις, εσύ δεν το πιστεύεις. Πιστεύω ότι ο Ιων πιο γρήγορα από εσένα. Αλήθεια, με ποια. Ο Ιων πιο γρήγορα από εσένα. Τι να μην σου πω, εσύ θα διαλέξετε, εγώ θα διαλέξω. Ξέρεις με ποια. Έχω μία στο μυαλό μου. Ο Ιων. Για τον Ιων. Για τον Ιων μιλάμε. Περίμενε, περίμενε. Ιων, έχεις και εσύ κάποια στο μυαλό σου. Ναι, για τον Ιων. Ναι, για τον Ιων. Oh my god. Πιστεύω. Έχει και ο Ιων κάποια στο μυαλό. Θες να μας πεις ποια. Τσιελάει. Ποιο λεπτό. Εγώ διαλέγω ή εσείς. Μας κάνει και παράπονο. Το παίρνουμε. Ωραία. Ναι. Μάλιστα. Κάνει δικιά σου σειρά. Όχι, δεν μου βγαίνει ακόμη. Και τι να κάνω τώρα, εγώ θα ρίχνω ερωτήσεις. Λοιπόν. Ναι, α, βρήκα. Όχι. Όχι, εγώ θα πω τώρα. Τώρα το βρήκα. Όχι, τώρα είναι η σειρά μου. Είναι δίκαιο, μη μου έρθει. Είναι αρχηγός. Είναι αρχηγός. Ποια νομίζετε ότι έχει το πιο ωραίο βλέμμα. Εσύ το έχεις το πιο ωραίο βλέμμα. Όχι, περίμενε. Εσύ έχεις τα πιο ωραία μάτια. Τι λες, μωρέ, τι λες, μωρέ, που κάνεις ερώτηση απλά και μόνο για να πάρεις το κομπλιμέντο για σένα. Τι λες. Μισό λεπτό. Τι λες. Γιατί εγώ το έχω πει. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ το σχήμα των ματιών. Σε μένα αυτό το σχήμα μου αρέσει. Τι μαλώνετε. Δεν μαλώνουμε, χρειαζόμαστε. Ναι, τσακωνόμαστε τώρα λίγο. Πες. Δεν καλά περίμενε. Δεν είμαι καλά. Πες. Έλα πάμε. Θα σου πάρω με το σοβαρό μας. Μη γελάς. Αχ, αυτή, αφού τη βλέπω. Πώς το κάνεις. Ναι. Κάνει και αυτό. Εσύ. Α. Γερένια. Εγώ. Ναι. Έρχεται καλά. Και πάλι, δεύτερη σερή εβδομάδα. Καλά, κάτσε κι εγώ είμαι εδώ. Δεύτερη σερή, έτσι. Ας δώσω μια φωτογραφία μου να πέτας βελτιά. Για το βλέμμα. Άλλη ερώτηση. Προτιμάτε δυναμική γυναίκα ή έτσι λίγο πιο χαμηλών τόνων που ξέρετε, ρε παιδί μου, σε εισαγωγικά το τονίζω ότι θα μπορέσετε να την κάνετε ό,τι θέλετε. Εσείς σε εισαγωγικά το ξαναλέω γιατί κανένας δεν κάνει ό,τι θέλει κανέναν. Δυναμική. Και χτυπάω εγώ εδώ το χέρι μου και τα λέω όλα. Δυναμική. Το ίδιο. Δυναμική. Α, ναι, μόλις το έχεις πει και όλες. Εγώ το έχω δηλώσει, ναι. Και εσύ το έχεις πει. Δυναμική. Αν ζηλεύατε μέσα στο σπίτι, θα το δείχνατε ή θα το κρατούσατε μέσα σας. Όχι, δεν μου αρέσει να πιέζω τον εαυτό μου και πράγματα, θα το έδειχνα. Αλλά ο τρόπος μου που σου έχω πει θα ήταν πάντα πολύ κομψός. Με ωραίο τρόπο. Ναι, θα το έδειχνα με ωραίο τρόπο. Ναι, γιατί θεωρώ ότι όταν το κρατάς μέσα σου γίνεται χειρότερο μετά. Σου βγαίνει σε... Ναι, μαζεύεται. Ναι, μαζεύεται και σου βγαίνει σε... Ναι, ισχύει. Και πιο έντονο και πιο... Δηλαδή από κάτι άλλο μετά μπορεί να πιαστείς και να βγάλεις από μέσα σου θυμό ναι. Που ήταν συσσωρευμένος από κάτι άλλο. Τι στυλ γυναίκα σας αρέσει. Εννοείς ρούχα. Εξωτερική εμφάνιση, γενικά.
Απάντησε πρώτος. Τι έγινε, σα τρίμωξα. Τη Ρένια. Ε? Τη Ρένια. Τι στείλ είπα, δεν είπα να μου πείτε μια ευκαιρία. Oh, και σπορ και. Πιο... Α, και σπορ και το κυλίδι και το αυτό. Μάλιστα. Για να έχει. Άκουσες τι. Τι Ρένια είπα. Τη Ρένια. Εντελώς φιλικά. Λοιπόν, σειρά μου. Τι είπε. Εντελώς φιλικά. Κάτσε, δεν μας απάντησε. Α, ναι. Δεν τρέπεσαι να το ξεχνάς έτσι. Δεν ξεχνάω ποτέ. Ναι, ναι. Όχι. Τι στυλ γυναίκας, έτσι. Ναι, εξωτερικά. Έχουμε επιλογή, περίμενε. Μην πεις τίποτα. Έλα να κάνεις ερωτήσεις. Κάνουμε ερωτήσεις. Μ' αρέσει να ακολουθεί τη μόδα, αλλά... να προσδιορίζεται λίγο και στα δικά της δεδομένα και... το σώμα της, δηλαδή τι μπορεί να της πάει και τι όχι. Δηλαδή η μόδα προχωράει και βγάζει διάφορα. Εντάξει, να το σφιγομετρεί λίγο το αν θα μπορούσε να βάλει αυτό ή δεν μπορούσε. Ναι, όχι, γενικά ρε παιδί μου, εσένα τι στυλ σου αρέσει να... Μ' αρέσουν οι γυναίκες που ακολουθούν τη μόδα. Έτσι σε έγινε στα κοριτσάκια. Εσένα έτσι σε έγινε. Όχι. Τότε. Θα μου πεις πώς με σε έγινε σε ερωτήνω με ερωτήσεις. Ήταν η επόμενη ερώτηση μου αυτή. Ναι. Εσένα πόσο σε γίνωσα. Πόσο. Πόσο. Αλήθεια. Καλά, εντάξει, και εμφανισιακά μου αρέσεις. Δεν σου απαντάω άλλο, δεν σου λέω τίποτα. Άρχισα. Μου φλέκει. Έχω τέτοιο. Αγιώνω. Ας μου φλάει. Όχι, γιατί θα κάνεις... Όχι, δεν κάνω κάτι, όχι. Δες μου φλέγγι μου. Άσε το, θέλω, άσε σημάδι εκεί πέρα, δεν πειράζει, έλα. Τι κάνει, α. Μου αρέσει που είναι... Έλα, παιδί μου, δώσε. Σου έδωσα. Τι θέλω αυτό, δώσε φλέγγι. Σου έδωσα. Να είναι. Τι, να σου φλήξεις. Να σου φλήξεις τίποτα ποιον. Εσύ μη κοιτάς. Εσύ κουτσομπόλα μη κοιτάς. Εντάξει, όλα καλά. Οπότε δεν καταλήξαμε φιλεράκια για τέτοια. Για τέτοια κοιτά. Πρέπει να κάνεις και το θόρυβο, δεν το κάνεις σωστά. Το κάνεις λάθος. Θέλω να είμαστε φίλοι και θα μου μιλάς για τα ερωτικά σου, δηλαδή. Σόπα. Α, ναι. Για πες μου. Τα ερωτικά σου. Τι είναι αυτά. Είσαι πολύ έντονη η ερωτική ζωή από ό,τι άκουσα. Ήταν πολύ ενδιαφέρον όλο αυτό. Λοιπόν, μίλησε μου. Θέλω να σε πετάξω με ένα μεγάλο κουβά με νερό. Σε καλό μου σκήμα, αν είχε φέσει. Σε μισό. Σε μισό, για... Τι είναι αυτό που λες. Σε μισό. Δεν είσαι. Πολύ. Τι εννοείς. Μισό, σε μισό τώρα. Μπορείς να μου μιλήσεις. Έλα, δάκω σε ένα. Δεν πονάω. Φουφή. Ναι. Έλα. Φούφι, φούφι. Με μισείς. Είναι πολύ κακό αυτό που λες. Πάω πάλι δίπλα. Τι. Πάω δίπλα. Τι ήθελα και ήρθα. Τώρα σοβαρά. Είπες, τόσο κακιά είμαι. Καταλαβαίνω. Νέργι. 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 Αυτός μου λέει ότι με μισή. Μου λέει δεν έπρεπε να έρθω εδώ με αυτά που μου είπες. Ρε, κάτσε, κάτσε, γιατί ο κόσμος εδώ πέρα που ακούει αυτά που λες. Κάτσε, περίμενε. Ότι θέλει να μου ρίξει ένα μεγάλο. Ένα μεγάλο κουμπά με νερό. Δεν γαργαλιέσαι. Γαργαλιέσαι. Αν είναι την ενέργεια. Τι λες, τι λες. Πες το, πες το. Τι λες, απατεώνα. Τι είπε, τίποτα. Απατεωνίσκο. Τι είπε. Δρέμομαι πολύ, δεν κάνω λεπτά. Ότι πρέπει να πάει δίπλα. Μου λέει φίλε, φίλε. Φίλα με. I'm watching you. Γενικά με την Κατερίνα όλη φάση είναι λίγο μπερδεμένη. Στο μυαλό μου και εγώ είμαι μπερδεμένος, γιατί η Κατερίνα με κάνει να μπερδευτώ. Ναι, μεν δεν είναι σωστό αυτό, αλλά με πειράζει πάρα πολύ το γεγονός ότι η Κατερίνα δεν είναι. Σήμερα είναι ζέστη, αύριο είναι κρύο και λίγο με μπερδεύει και εμένα αυτό. Ναι, τελικά.
Πρέπει να διαλέξει, έλα εδώ. Όχι, ναι. Έλα εδώ. Μπορείτε να διαλέξετε. Ναι, έλα εδώ. Εσύ διάλεξες ήδη. Τι έγινε. Διάλεξε εγώ από ό,τι έχω καταλάβει. Λοιπόν, εγώ διαλέγω και τους δύο να σας γνωρίσω καλύτερα. Α, όχι, δεν έχετε. Τι δεν έχετε, γιατί για το Βασίλη, ας πούμε, να έχει τόσο καιρό τέτοια και για μένα να μην έχει, δεν παίζω έτσι. Ναι, το χαλάσει. Είπαμε να παίξω παιχνίδι και να κάνετε μια επιλογή. Ανάμεσα στους δύο μιλάω τώρα. Ανάμεσα στους δύο. Ρε παιδί μου, με τις απαντήσεις από αυτές που πήρες, πιο κοντά στις απαντήσεις. Δεν σου είπαμε ότι έχεις δύο, ρε παιδί μου, δεν σου είπα ότι άμα είσαι πιο κοντά η απαντήση του Γιάννη πρέπει να κάνεις κάτι με τον Γιάννη και καλά. Η απαντήση που σου έδωσε. Δηλαδή, όλα εγώ θα τα λέω μέσα σε αυτό το σπίτι. Τι κάνει, Βασίλη. Πάμε. Επιλογή. Πολύ σκέψη, θα πω εγώ. Λοιπόν, διαλέγω τον Γιάννη, εκτός από το θρίλερ, για πολλούς λόγους. Μπράβο, Άννα. Ε? Μπράβο, Άννα, για που επιλέγεις γρήγορα, αυτό λέω. Ναι, και σε αφήνω ελεύθερο το... Α, όχι, δεν κατάλαβα. Καλά, αφού μου αφήνει ελεύθερο τον Ιούνιο, θα επιλέξω τον Ιούνιο, αλλά επιλέγω και τον Γιάννη ταυτόχρονα, εντάξει. Τι λες, όχι. Όχι, εγώ επέλεξα μένα όλο το σπίτι. Ε? Επέλεξε όλο το σπίτι μου. Ναι, ξέρετε κάτι, το ξεκινήσαμε πολύ σοβαρά και είναι πολύ ωραίο να δώσετε μια απάντηση. Παιδιά, σας μιλάω σοβαρά. Σε όλο το δεστή τώρα γιατί με διάλεξε, επειδή. Όχι, όχι, όχι. Σοβαρή μου απάντηση και πετάει και το Βασίλη Χαρτιά. Δεν σημαίνει να διαλέξω όλο το σπίτι είναι αυτή. Ότι σα επιλέγω και του δύο να σα γνωρίσω καλύτερα. Εμένα δεν μου άκουγε τώρα. Αυτέ οι ερωτήσει και οι απαντήσει που μου δώσατε. Μου έχουν κάτσει εδώ, δεν μου έχει κάτσει ωραία. Μία εδώ ή μία εδώ. Επειδή λες και τους δύο τώρα εσύ, να το πάμε. Βασίλη. Ωραία, περίμενε. Εφόσον άκουνα τώρα. Δεν μου πείσε, μετά μου κάνεις κουμάντο στη ζωή μου. Περίμενε τώρα, επειδή μου το παίζεις τώρα αλεπουδίτσα, επειδή είμαστε σε αυτά που είπαμε και οι δύο κοντά, θα πεις τώρα στην εξωτερική εμφάνιση. Ποιος είναι πιο κοντά στα γούστα. Πάρτο. Έχω πει, μελαχρινή. Άρα ποιος είναι. Είσαι πιο μελαχνός από τον κύριο Γιάννη. Κάπου χάνουμε. Κάπου το χάνω. Μάλιστα. Καλά. Οκ. Δεν ξέρω τι περιμένεις να σου απαντήσω. Γιατί δεν το πω σε σένα. Προσπαθώ απλά να σκεφτώ εκείνη τη στιγμή. Ναι, το ίσως θα έπρεπε καλύτερα να το πω σε σένα, αλλά εκείνη τη στιγμή αυτό μου βγήκε. Δεν το σκέφτηκα και ιδιαίτερα. Με ρώτησα, της απάντησα. Μετά δεν ήμασταν κοντά εκείνη τη στιγμή τέτα-τέτ να μου βγει να σου το πω. Να πάει συζήτηση προς τα εκεί. Ωραία, θέλω να πάμε στον καλά λοιπόν. Θέλω να πάμε στον καλά μια μέρα και να ακούσει πράγματα που λέω στους φίλους μου για σένα ή α πούμε κοντά για σένα. Και να μην σ' αγωπεί εγώ και να ακούσει τον καλά. Να δεις τώρα που θα νιώσει στην οθόνη εκεί μπροστά. Δεν σου πω ότι θα νιώθω ωραία. Απλά σου λέω. Βρέθηκα πώς το σκέφτηκα. Ναι, οκ, okay, σίγουρα. Λέω, τι λέει τώρα. Εγώ το έχω αφήσει ότι είμαστε πιο κοντά και είμαστε καλά και τώρα και ξαφνικά ακούω ότι νιώθω ότι είναι πολύ πάνω μου, νιώθω πολύ πιεσμένο, νιώθω ότι και λέω τι λέει. Τι λέει που νιώθει πιεσμένη που δεν την ακουμπά που κάθομαι τους φίλους του και άνθρωπος με πέντε μαζί. Σχέση, δεν το σκέφτεσαι έτσι όπως είναι, το έχω στο μυαλό μου τουλάχιστον. Σου εξήγησε. Εμένα αυτό μου πέρασε όμως. Ναι, οκ, όχι, δεν ήταν έτσι. Και νομίζω ότι είναι φυσιολογικό σου καθένα το παίρνει όπως νομίζει. Διαφορετικά είναι σαν να του πεις α, έχει χάσει από εδώ. Άλλο θα το πάρει το χάσω από εδώ διαφορετικά, άλλο διαφορετικά. Είναι στον άνθρωπο, εγώ το πήρα έτσι. Ναι, γιατί δεν. Μα γι' αυτό είναι καλύτερα να το συζητήσουμε οι δυο μας παρά να. Επομένως, αν το δεις έτσι ξαφνικά, ναι, μα λέω, οκ. Μα εγώ ήθελα να το συζητήσω, απλά ξέρεις. Δεν. Προσπαθώ να σου εξηγήσω πώς το σκέφτηκα εκείνη τη στιγμή, δεν σημαίνει ότι είναι σωστό. Δεν σου λέω ότι κάνω, δεν είμαι ρομπότ, δεν κάνω πάντα τις σωστές κινήσεις, ειδικά όταν είμαι σε ένα παιχνίδι και θα νιώσω πιεσμένη, θα σκεφτώ λίγο, είχα πολλά στο κεφάλι μου εκείνη την εβδομάδα, σίγουρα. Νομίζω ότι δεν το έκρυψα αυτό. Και τώρα πώς είναι το κεφάλι σου. Πολύ ήρεμο, πολύ πιο ήρεμο. Όσο περνάει ο καιρός, είμαι πολύ καλύτερα. Και ξεκινάω πάλι από το μηδέν, ξέρεις, ειδικά τώρα που έχω ηρεμήσει από όλα αυτά, έχω απομακρυνθεί, έχουν περάσει. Ξέρεις, δεν αναπαράγονται τα γεγονότα, δεν τα συζητάμε. Πάρα πολύ καλύτερα. Και από την αρχή δεν είχα καθόλου για την ευκαιρία να κάτσω έτσι μόνη μου. Μπήκα στα βαθιά με το πρώτο βήμα εδώ πέρα μέσα, ξέρεις. Έκανε και αυτή την εξυπνάδα. Δεν είναι πολύ σκέφτομαι γενικά. Και αυτό μου αρέσει. Μου αρέσει που είμαι έτσι. Και ό,τι είναι να έρθει, θα έρθει. Δεν είμαι κλειστή σε τίποτα. Τώρα από εκεί και πέρα το τι θες εσύ να κάνεις είναι καθαρά. Το τι θες εσύ όμως πραγματικά, όχι. Ή τι πρέπει. Εσύ τι θες. Προς το παρόν. Yeah. Τι εννοείς. Χιόνι τι. Εσύ τι θες. Τι γίνεται. Να κυλήσω τα πράγματα χωρίς να τα συζητάω. Κατάλαβες. Ενώ ότι να έρθουν. Άμα είναι να έρθω με κάποιον πιο κοντά, να έρθω πιο κοντά. Να μην χρειαστεί να το. Έτσι με κάποια.
Με κάποιον, γενικό. Α, με σένα. Τι με, εσύ. Δεν ξέρω, δεν σου μιλάω. Εγώ σε ρωτάω. Στο παρόν, όχι. Εγώ ρωτάω εσένα. Τι σκέφτεσαι και εσύ μιλήσει γενικά. Εντάξει, αφού δεν έχει κάτι. Στο μυαλό μου. Στο μυαλό σου, οκ. Αυτό. Με έκοψε. Εσύ με έκοψε. Εντάξει. Τώρα άμα θα με ξέρει και θα. Αυτά είναι. Εντάξει, οκ. Πάλι δεν σου άρεσε αυτό που σου είπα. Όχι, οκ, εντάξει, κατάλαβα. Τι κατάλαβε. Τι μου, κατάλαβα. Γεια σου, ρε Τζάνι! Πες το, ήμουν αγαπημένος παίχτης απ' έξω που είσαι, πες το. Ο αλήθεια. Αρέσει. Εσύ και ο Αλέξανδρος. Τι παλικάρι είναι αυτό το λιάρικο. Εσύ και ο Αλέξανδρος. Νομίζω το είπα όταν μπήκα στο σπίτι. Και μετά μου το πες. Το είπα όταν μπήκα στο σπίτι και σου λέω ότι ήθελα τον Αλέξανδρο και εσένα να σας γνωρίσω πάρα πολύ. Τι. Το είπα. Είχα πει ο Αλέξανδρος και ο Τζόνι. Έλα μου και μου να κάτσουμε εδώ. Έλα εδώ, έλα εδώ, έλα εδώ. Μικιάς την κουζίνα, δεν έχει τίποτα. Για πάμε να συνδεθούμε με το σπίτι των κοριτσιών. Δεν σας βλέπω. Κάτσε να σας δω. Η κάτω Παναγιά είναι εδώ όλοι, εσύ που είσαι. Εκεί είναι η άνω Παναγιά, εδώ είναι η κάτω Παναγιά. Για έλατε από εδώ. Μπράβο, η πάνω Παναγιά να έρθει από εδώ παρακαλώ. Να σας πω, βρε παιδιά, τι έχει γίνει. Με μένα τίποτα. Είναι εμένα. Τι λες. Μπι, θέλεις να προσεγγίσεις τη Μαρία Σοφία. Δεν είπα αυτά του, είπα. Τι είπες. Ακριβώς πες μας, μη μας πιλατεύεις. Μη μας πιλατεύεις. Υπάρχει τηλεοπτικός χρόνος. Τέλειο. Για πες, εσύ έχεις απλώς και χεράκι στην Ολυμπία. Φτάσεις. Μάζει χεράκι. Κάτω το έχω. Πάλι το πάνω. Τζόνι. Ας παρακαλώ. Αυτό που είπα. Επέστονται. Το είπα. Εγώ σε άκουσα και στο. Να του πω και για τον κήπο τι έλεγες με τα γόρια. Ιώνα, πες τι έλεγες στον κήπο. Ιώνα, μην μιλήσεις. Όχι, να μιλήσει, γιατί υπάρχουν και, υπάρχουν και βίντεο. Όχι, ο Ιώνας θα μιλήσει, είναι δικός μας. Μπιλ, δεν μιλάς, μιλάει ο Ιώνας. Μας είπε ο Μπιλ έξω στον κήπο ότι θέλει να προσεγγίσει και τη Μαρία Σοφία. Αλλά λέει. Τελικά δεν ξέρει τι θέλει να κάνει γιατί. Επειδή είναι μπερδεμένη η Κατερίνα, έχει μπερδευτεί κι αυτός. Και ο Γιάννης τι ωραία του τα είπε. Του είπα και εγώ τη γνώμη μου. Πες πάλι. Του είπα ότι αν νιώθει ότι έχει αφήσει κάτι πίσω, καλό θα ήταν να το συζητήσει και μετά να προχωρήσει. Και ότι αν είναι μπερδεμένη η Κατερίνα, δεν έχει κανένα λόγο να μπερδεύεται εκείνος. Ναι. Ακριβώς. Είπα και εγώ. Αυτό είπα και εγώ. Είπα ότι πρέπει να ξεκαθαρίσει το τοπίο και μετά να. Ωραία. Και μετά πήγες και μίλησες με την Κατερίνα. Ναι. Όταν πήγες να μιλήσεις με την Κατερίνα, ξεκαθάρισε το τοπίο. Όχι. Λοιπόν, η Κατερίνα επειδή εξελίσσεται σε θηλυκός βασίλης και επειδή θα μας πάρει μέχρι να τελειώσει το Power of Love να σου εξηγήσει τι ακριβώς γίνεται, στο λέω εδώ και στο υπογράφω, αν σου αρέσει η Κατερίνα, κάτσε εκεί. Περαστικά σου. Και περαστικά σου, όπως το λέω. Όχι, το εννοώ. Δεν μπορεί να θέλω και εγώ λίγο χρόνο. Λέει, αυτό το εξηγώ. Δεν μπορεί να θέλει χρόνο. Δεν μπορεί να θέλει χρόνο. Να εξηγήσω κάτι έτσι μετά. Αν όμως έχει και κάποια εναλλακτική. Ναι, απλά εγώ δεν ήθελα να μπω σε αυτή τη διαδικασία. Δηλαδή να υπάρχουν συννεφάκια και να πάω πούμε, να μιλήσω με τη Μαρία Σοφία και να λέει μετά μέσα τη να νιώθω ότι εγώ την έχω. Προδώσει. Κάτι τέτοιο. Δηλαδή να ξεκαθαρίσει η ότι είναι φιλική και ότι μένουμε σαν φίλοι και τίποτα άλλο και να. Μπορείς να γνωρίσω καλύτερα τη Μαρία Σοφία, χωρίς να σημαίνει ότι και αυτό μπορεί να είναι ερωτικό. Μαρία Σοφία, γιατί έχεις αυτό το ύφος. Γιατί δεν το πιστεύω όλα αυτά. Γιατί. Εγώ της είπα, κάτσε και τα δύο γκομενάκια τώρα. Γιατί τι. Σταμάτα εσύ. Τι είπες. Είπα, κάτσε και τα δύο γκομενάκια τώρα. Είδες μερικές φορές τίποτα και μερικές φορές έτσι και να το λάβασες. Κάθεσε κανένα. Άρα το δεύτερο ποιο είναι. Ο Βασίλης. Εσύ το ξέρεις. Χαριτολογώντας το είπα έτσι, δεν είπα ότι. Και τι κοιτάς, μωρέ ρε, Ρένια, τι σε έχει. Τι σε έχει πια, αστυνομία. Εγώ ρε, θα μαθαίνω σε αυτό το σπίτι, τι γίνεται. Τι είπε. Τι είπε. Τα βλέμμα. Έχεις αρχίσει και φλερτάρεις με τη Μαρία Σοφία. Όχι. Γιατί μόνη της, τα νομίζεις φαντασιόπλης είναι. Κάθε μόνη της στο δωμάτιο και λέει, α, σήμερα πολύ ωραία πέρασε την φλερτάρ Βασίλης. Φτιάχνει την ιστορία και δεν έχει κάνει τίποτα.
Απλά μπορεί να φλερτάρει μια δεν φλερτάρει. Το μυαλό μου δεν είναι τόσο καλά το βράδυ. Δεν φλερτάρει. Το βράδυ αυτά. Κάνει ματάκια. Φλερτάρει λίγο την ώρα που δεν βλέπει. Μόνο ματάκια κάνει τίποτα άλλο. Τι έκανε. Ματάκια. Μιλήσουν τα παιδιά. Όχι, εσύ να μιλήσει που το εισέπραξε. Είναι από χθες λίγο έτσι πιο κοντά σε μένα. Και σήμερα ήτανε. Αλλά πιστεύω ότι απλά με τρολάρει, το κάνει για πλάκα. Δεν το πιστεύω. Να παίζει μαζί σου. Ναι. Όχι, δεν τον έχω τέτοιο τύπο. Δεν γίνεται τόσο καιρό να ήθελε χρόνο, να ήταν τόσο δύσκολο να διαλέξει μια κοπέλα και ξαφνικά μαζί μου. Wow. Καλά, αυτό γιατί είναι δύσκολο. Όχι, καλά, δεν να παίζει ο Βασίλης, γιατί ξέρει ότι έχει συνέστημα, ότι σου αρέσει. Δεν θα έπαιζε, δεν είναι τέτοιο παιδί. Έτσι νομίζω. Έτσι νομίζω κι εγώ. Καλά, όχι να παίξει απαραίτητα με άσχημο τρόπο, απλά. Τι να σου δώσει ελπίδες όταν δεν έχει προοπτική. Μπορεί να το κάνεις αυτό, να της δώσεις ελπίδες. Μα με ρώτησε και σήμερα η Μαρία Σοφία και μου είπε. Κάτι της είπα και μου λέει: όταν γυρίσει η Ζένια, θα λες τα ίδια. Και της κάνω. Η Ζένια ξέρει το χιούμορ μου και ξέρει πώς είμαι. Άρα του λέω: έκανα χιούμορ. Άρα έκανες χιούμορ. Ναι. Άρα δεν σου δίνει ελπίδες. Καλά, για το ίσα ίσα, εγώ πήγα και ήταν κινέρι δίπλα και της έστρωνα το έδαφος για ένα άτομο που είχα στο μυαλό μου και της έστρωνα. Τι άνοιγες στο μυαλό σου. Εγώ. Επειδή είχαμε κάνει μια κουβέντα με τον Μπιλ, δεν είπα ποιος είναι. Απλά είπα ότι. Σήμερα, αύριο, στα κοντά κάποιος θα σε προσεγγίσει. Αυτό. Το μη το πει στο φλιτζάκι. Μου είπε βέβαια η Μαρία. Το όνομά του αρχίζει από B. Όχι, μου είπε η Μαρία Σοφία. Δύο ονόματα. Το πρώτο όνομα που τη ήρθε στο μυαλό ήταν ο Ιων και τον απόκλεισε τον Ιων. Και μετά ήταν. Αφού εγώ. Όχι, απλά εγώ είχα στο μυαλό μου. Εγώ είχα στο μυαλό μου τη συζήτηση που είχα κάνει με τον Μπιλ. Και είχα στο μυαλό μου τον Μπιλ. Τώρα μπορεί να είναι και ο Ιων, δεν ξέρω. Κατερίνα. Θα σε πείραζε αν. Πώς ήταν το Βασίλη, πήγαμε στον Μπιλ και στον Ιων. Είπε ο Βασίλης έκανε πλάκα. Και περιμένει τη μοναδική του αγάπη να επιστρέψει. Το έγραψα και πάρω στο μυαλό. Κατερίνα, θα σε πείραζε αν ο Μπιλ φλέρταρε με τη Μαρία Σοφία. Προς το παρόν είναι πολύ νωρίς για να πω ότι θα με πείραζε κάτι, γιατί είμαι σε φάση που θέλω κάποιος να με διεκδικήσει για να καταλήξω κάπου. Αυτό που έχω να πω προς υπεράσπισή μου είναι ότι επειδή μπήκα πάρα πολύ φορτσάτη, να το πω έτσι, και είχα κάνει την επιλογή μου πριν καν μπω, μέχρι τώρα δεν είχα σκεφτεί ότι μπορώ να κάτσω μόνη μου και να πάρω τον χρόνο μου. Μου λείπει αυτό. Οπότε θέλω έτσι λίγο χρόνο με τον εαυτό μου. Ναι, αλλά είπες ότι θέλεις να σε διεκδικήσει κι άλλος. Άρα δεν θες χρόνο με τον εαυτό σου. Με τον εαυτό μου. Εσύ θες να είσαι με τον εαυτό σου, αλλά γύρω-γύρω να σε θέλουνε. Όχι. Απλά που λες δεν έχει. Θέλω να είμαι με τον εαυτό μου, αλλά κάποιος να με διεκδικήσει. Όχι, δεν θέλω με κάποιον να είμαι με τα μπέλα, να είμαι. Αυτό να διεκδικεί και εσύ να μην έχει σχέση. Κάποιος να με προσεγγίσει με ωραίο τρόπο και σιγά σιγά. Αλλά εσύ να είσαι με τον εαυτό σου. Όχι, και εγώ θα δώσω πράγματα αν μου αρέσει ο άλλος. Απλά θέλω σιγά σιγά. Θέλω τον χρόνο. Τι άλλο να κάνει. Τον χρόνο μου θέλω. Θέλω σιγά σιγά. Δεν θέλω αύριο μεθαύριο να κάνω κάτι, να έχω κάτι. Στο σπίτι θέλω να μου βγει χωρίς να το καταλάβω. Να βγει σιγά σιγά. Εσύ κατάλαβε. Το εξηγώ λάθος. Επειδή μου θέλει να πει ότι μέχρι το Μάιο κάτι μπορεί να γίνει. Αυτό είναι. Μέχρι το Μάιο κάτι μπορεί να γίνει. Ο Μπιλ πάντως μέχρι τώρα δεν έχει καταλάβει, μέχρι το Μάιο σήμα κοντά. Έχει περάσει και πάρα πολύ καιρό που σιγά καλά, δύο μήνες είναι μέχρι το Μάιο. Στο Bar of Love 3. Ναι, του χρόνου. Yeah. Θα συνεχίσουμε και το καλοκαίρι, θα σας παρακολουθούμε. Το Bar of Love 15 θα είναι εντάξει, θα έχει βρει το χρόνο της. Θα έχουμε βρει νομίζω, θα είναι εντάξει. Δεν νομίζω ότι είναι και τόσο καιρό που. Όχι, εμένα δεν με νοιάζει καθόλου. Δεν τραβάω κανένα ζόρι. Απλά νομίζω ότι εσύ εξηγώ λάθος και ακούγεται λάθος. Ενώ. Ακούστηκε πολύ. Κάτι δεν εξηγώ σωστά, ίσως. Ναι, σίγουρα. Και αφήνεις διπλά νοήματα. Και όταν αφήνεις διπλά νοήματα, είναι πολύ βασανιστικό για τον άλλον. Δηλαδή, το ένα νόημα που αφήνεις είναι ότι θες μόνο στο χρόνο σου, και το άλλο νόημα που αφήνεις είναι ότι θες να σε διεκδικήσει, αλλά αργά. Όχι, ουσιαστικά θέλω ότι. Άμα ενδιαφέρεται κάποιος για εμένα. Δεν θες να σε. Θες να μείνεις μόνη σου και να σε περιμένει όταν θα θελήσεις εσύ να γυρίσεις να τον κοιτάξεις. Αλλά αυτός να είναι εκεί, να περιμένει. Όχι, απλά δεν θέλω με δύο μέρες να γίνει κάτι έτσι άμεσο. Θέλω να μην πιεστώ εγώ, να γίνει πιο αργά. Να μην το. Είναι δύο εβδομάδες και στον καλά είπες ότι είναι πολύ πάνω σου. Ένιωσα εγώ πιεσμένη, είναι μόνη μου. Αλλά δεν είχε περάσει και τόσο καιρό. Ήταν και κάτι που όλη την ώρα ερχόταν στην επιφάνεια το προηγούμενο.
θέμα μου, ας πούμε. Ερχόταν στην επιφάνεια ξανά και ξανά και με ενοχλούσε. Εσύ έχεις καταλάβει? Εγώ. Έχω καταλάβει. Εγώ όχι. Όχι. Εσύ έχεις καταλάβει. Καταλάβει, ναι. Έχεις πρέπει καταλάβει. Να μείνει μόνη της τελείως. Και τότε γιατί θέλει και τον άλλον. Να μην το θέλει. Δεν είναι έτοιμη. Δεν το θέλει. Άλλο αυτό που πρέπει και άλλο αυτό που λέει. Όχι τι πρέπει. Λέω αν κάποιος θέλει ενδιαφέρεται, μπορεί να το κάνει σιγά σιγά. Καλύτερα να είσαι μόνη σου τελείως, εκτός να είσαι έτοιμη. Ας άλλο αυτό. Καλύτερα δεν υπάρχει. Να καταλάβουμε τι λέει τώρα. Α, λέει ότι θέλει να με κορτάρει. Να τα λέμε, να με φλερτάρει, αλλά να μην υπάρχει κάτι ερωτικό, όσο του νιώσω έτοιμη και να προκύψει μόνο του. Ναι, αυτό, αυτό ακριβώς. Ακριβώς αυτό. Αλλά να μην φλερτάρει με άλλη. Είναι εγωιστικό. Αλλά δεν γίνεται. Τι να μην φλερτάρει εκείνη και να φλερτάρει όλος μόνος του. Είναι εγωιστικό, είναι σέρφις. Όχι, δεν είπα να μην φλερτάρει με άλλη. Εγωιστικό, σέρφις. Σέρφις είναι. Είναι σέρφις. Σου αρέσει να φλερτάρει με άλλη. Είναι ολοκαύτερα σέρφις. Δεν θα τη θυμίσει. Όχι. Αλλά δεν θες και να φλερτάρει εσύ μαζί του. Ότι όπως ό,τι έχω κάνει μέχρι τώρα, έτσι πως είμαι. Ολυμπία, okay. Πώς το κρίνεις. Άμα είναι να ακούγεται τόσο λάθος. Αυτό, ναι. Αυτή, το, τι τοποθέτηση κάνει, έχεις καταλάβει. Την καταλαβαίνω λίγο, το έχω περάσει κι εγώ αυτό που περνάει παλιά. Θέλει χρόνο. Καλύτερα να μείνει λίγο μόνη της καλύτερα. Να μείνει μόνη της. Δεν είπαμε εμείς να της γίνει κανένα τσιμπούρι. Αλλά θέλει και να μείνει μόνη της και να είναι ο άλλος από κοντά. Αλλά μην είναι και τόσο κοντά που να κάθεται μετά να λέει πω πω ήταν πάνω μου. Δηλαδή, δώσε μας το μέτρο που θέλει να είναι κοντά. Δεν θέλει να απορρίψει, αλλά δεν θέλει πίεση. Θέλει κάποιον να τη δίνει τώρα. Να μπορεί να πάει Μαρία, γιατί. Χώρο, χώρο. Να μπορεί να πάει. Επειδή κάμια συζήτηση τώρα, η οποία εντάξει και η Κατερίνα νιώθει λίγο άβολα και μπορεί να νιώθει λίγο άσχημα. Και δεν είναι ωραίο. Δεν είπαμε εμείς ότι. Βασικά, εγώ δεν είμαι τσιπουρή. Και έχω κολλήσει πάνω τη. Σε τσιπουρή, εντάξει. Δεν είναι αυτό. Αυτό είπα. Απλά εκείνη νιώθει μέσα τη ότι είναι πιεσμένη και ότι κάποιοι. Και δεν θέλουν αυτό που γίνεται. Καλά, όταν λέει για σένα ότι ήταν πάνω μου πολύ μέσα στη βδομάδα και με άγχωνε. Ένιωθε εκείνη. Δεν σημαίνει ότι το έκανα εγώ. Αυτό σου λέω. Εκείνη με μια αγκαλιά που σαν νιώθει ότι εγώ την πιέζω. Δηλαδή είναι στο μυαλό τη. Αυτό. Επομένως, αυτό που καταλήξαμε και που συζητήσαμε δίπλα ήταν ότι εγώ απλά ήθελα να ξεκαθαρίσω το τοπίο όλο. Για να μπορέσω κι εγώ να κάνω ένα βήμα μπροστά. Και εσύ συμφώνησα. Δεν θέλω να κυνηγάει εμένα, ότι του βγει. Όπως βγει. Δεν θέλω απλά να το. Περιεργάζομαι όλο στο κεφάλι μου. Ότι να βγει, να βγει μόνο του, φυσικά. Αυτό. Γιάννη μου, εσύ αν ήσουν στη θέση του Μπιλ, τι θα έκανες? Θα το ξεκαθάριζα μαζί της και θα προχωρούσα παρακάτω. Αυτό το ξεκαθάρισμα έκανε. Δεν έχει να ξεκαθαρίσει άλλο. Αυτό του είπε τώρα. Όχι, είσαι πέρα. Ο Μπιλ και έχεις ακούσει αυτά από την Κατερίνα. Τι κάνεις? Προχωράω παρακάτω. Μάλιστα. Εγώ σαν Γιάννης. Αλλά και πάλι θα έκανα διαφορετικού είδους κουβέντα με την Κατερίνα. Δηλαδή? Θα την έπιανα και θα της έλεγα. 1, 2, 5, 10. Αυτά είναι. Τι κάνουμε. Θέλεις τα 1, 2, 5, 10. Αυτό είναι εύκολο. Μιλάς 1, 2, 5, 10, ας πούμε μέχρι το 10. Και να μετρήσω και παραπάνω. Αλλά πρέπει το περιεχόμενο. Θα της έλεγα. Πόσο χρόνο θέλεις? Αυτό δεν είναι. Ναι, ναι. Ωραία, δεν μπορεί να το ξέρει. Δεν παίρνω την απάντηση. Γιατί μπορεί να σου πει χεστή. Άσε με μία εβδομάδα. Να δω. Δεν παίρνω αυτή την απάντηση, έτσι. Ωραία, δεν με καλύπτει η πρώτη απάντηση που παίρνω. Η δεύτερη απάντηση είναι. Εγώ τι να κάνω? Να περιμένω? Έχω ελπίδες. Αν δεν με καλύψει και η δεύτερη της απάντηση, μπορεί να μην κάνω και τρίτη και να προχωρήσω παρακάτω. Και νιώθω εγώ μέσα μου καλά. Ότι εγώ τα είπα. Από πλευράς μου, okay. Και προχωράω. Χωρίς να έχω τύψεις. Να κοιμάμαι ήσυχο στα βέλη. Ξέρετε, εγώ ξεκαθάρισα μέσα μου. Τώρα το μπαλάκι είναι στην Κατερίνα. Τι κοιτάς, μωρέ, εσύ? Όχι, αυτό έκανα. Okay. Κατά πόσο αυτή θέλω, είναι ξεκαθά. Η άποψή μου, Μαρία. Ξεκαθάρισα, δηλαδή, αυτό νιώθω εγώ μέσα μου. Για να μπορώ το βράδυ να κοιμάμαι ήσυχος, που λέω λόγος. Τώρα είσαι ήσυχος. Ναι, εντάξει, πήρα την απάντηση. Εγώ της είχα πει από την αρχή ότι και ερωτικά να μην βγει, σαν φίλοι θα είμαστε μια χαρά. Επομένως, όλα καλά. Ωραία, σε σχέση με τη Μαρία Σοφία. Όλα καλά. Θα την καλέσει κόκκινο δωμάτιο. Ορίστε. Θα την καλέσει κόκκινο δωμάτιο. Τον Ιώνα θέλω να καλέσω, μπορώ. Θα τα πούμε λίγο για μας. Είχε ο Ιώνας. Ναι, θα την κολλήσω. Θα την καλέσω. Θα την κολλήσει. Να σου πω, Γιάννη, εσύ που είσαι τόσο ξεκάθαρος. Τι έχει γίνει με την Άννα? Τίποτα. Γνωριζόμαστε, μιλάμε για να καταλάβει ο ένας το χαρακτήρα του άλλου. Ναι, αλλά κάτι σε πείραξε, είπες χτες. Με πείραξε. Θεώρησα ότι στις ερωτήσεις που τις έκανες δεν ήταν και τόσο ως προς εμένα. Μου έδειξε λίγο ότι είναι μπερδεμένη. Γιατί ενώ κατάλαβα, γιατί δεν ξέρω αν είμαι και τρελός, ότι έδειξε ένα ενδιαφέρον ως προς το πρόσωπό μου, γι' αυτό ήταν και ο λόγος που την κάλεσα και στο κόκκινο δωμάτιο, μετά στις ερωτήσεις που την έκανες ήταν λίγο, πιανόταν από κάτι πράγματα, δεν γύρισε το χρόνο.
δεν έκανε, τα έλεγε λίγο μπερδεμένα. Φάσκω γιατί φάσκω το λέω εγώ. Που μπορεί να μην είναι και έτσι και τη δικαιολογώ. Δεν την ξέρω και πάρα πολύ καλά. Έχει όλα τα δικαιολογικά. Σε πείραξε που είπε ότι περιμένει να μπει και ο άλλο απ' έξω. Ναι, είπε και αυτή την κουβέντα, είπε και άλλα, δηλαδή κάτι λεπτομέρειες. Αυτό. Αλλά από μένα δικαιολογημένα, έτσι, γιατί εντάξει. Τι. Ο κάθε άνθρωπος. Από το λίγο που γνωρίζω την Άννα και γνωρίζοντα την άνθρωπο. Δηλαδή. Και αυτό που είπα και την άλλη φορά, έχουμε πιο όμοιο χαρακτήρα σαν άνθρωποι. Με την Άννα. Σε προσεγγίζει μια κοπέλη, δύο κορίτσια και μπαίνει σε ένα παιχνίδι και είσαι μια μέρα. Θέλει να μάθει και τι δύο κοπέλες. Για να δει πού θα καταλήξει. Δεν γίνεται να πα και να πει. Το βλέπω λίγο. Ήρθα. Ναι. Σα είπε λοιπόν ότι. Πιο πολύ θέλει να προσεγγίσει την Άννα. Είναι γιατί... πιο πολύ στα γούστα του. Στη... βασικά ταιριάζει. Γιατί όταν το ρώτησε η Ρένια ποιο ήταν το καλύτερο κόκκινο δωμάτιο και μάλιστα επέμενε, γιατί του λέει με βοηθά άμα μου πει. Δεν τη έλεγε. Δεν... άρα το καλύτερο δεν κόκκινο δωμάτιο έλεγα, ήταν με την Άννα. Γιατί δεν είχα μία απάντηση να τη δώσω. Το αν τη έδινα μία απάντηση απλά για να τη δώσω. Αφού δεν πιο πολύ. Να το κάνω. Ναι, ταιριάζω λίγο με την Άννα λίγο περισσότερο, α πούμε, και έτσι κατάλαβα κι εγώ, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι. Πέφτω και 100%. Μπορεί να πέσω και έξω σε αυτό. Και τελικά να ταιριάζω με την Ρένια που στην αρχή. Να μπερδεύτηκα κι εγώ. Γνωρίζω δύο ανθρώπους και προσπαθώ να καταλάβω. Ας πούμε, αυτό που έκανε η Άννα χθες με σένα λίγο με μπέρδεψε. Μπερδεύομαι. Δεν είναι. Τα δύο δωμάτια ήταν δύο ξεχωριστά κόκκινα δωμάτια, γιατί είναι και δύο διαφορετικοί άνθρωποι. Τελείως διαφορετικοί. Μέρα με τη νύχτα που λέμε. Οπότε δεν μπορώ να κάνω σύγκριση και δεν μου αρέσει να κάνω σύγκριση ανθρώπων. Εγώ προσωπικά. Δεν συγκρίνεις ανθρώπους. Και γιατί θεωρείς ότι έπρεπε να κάνω εγώ σύγκριση. Είπα εγώ να κάνει σύγκριση. Που καταρχήν εγώ έκανα πλάκα εκείνη την ώρα. Ναι, δεν το κατάλαβα, γι' αυτό και σου δίνω. Ούτε εγώ είχα καταλάβει τη δική σου αυτά που είχε πει στη Ρένια, γιατί όταν ήρθε μέσα στην κουζίνα η Ρένια, είχε πει πως θέλεις να την γνωρίσεις περισσότερο και τη λέμε να δεν μου έχει πει κάτι τέτοιο. Άννα, δεν θα πούμε σε αυτό το τρυπάκι. Φυσικά και θα μπούμε. Για πες μου, σε ποιο τρυπάκι θέλεις να πούμε για να μπούμε. Και να σου λέω απλά ότι έδωσες αυτά τα vibes, ότι πέρασες πολύ καλύτερα με τη Ρένια από ότι με εμένα. Οπότε... είπα εγώ τέτοια πράγματα. Είπα εγώ τέτοια πράγματα. Είμαστε όλα τα κορίτσια στην κουζίνα. Και μα είπε η Ρένια ότι κάτι. Εγώ αυτό το πράγμα δεν το θυμάμαι. Δεν νομίζω. Αλλά δεν είπα ότι πέρασε. Μπορείς να πεις ακριβώς τι είπες, γιατί δεν θυμάμαι. Μα το είδαμε το κόκκινο δωμάτιο. Δεν θυμάμαι. Εσύ που σου να μέσα, μπορείς να μας πεις. Το είδαμε, αγάπη μου, το βίντεο. Αγάπη μου, φυσικά και το είδαμε. Μπορείς να μας πείτε τι είπατε. Αυτό που, είπα, που σου είπε λοιπόν, εμένα με ενόχλησε. Μίλησα πάρα πολύ ωραία ως, με τη Ρένια όσο μίλησε και με σένα, Άννα. Ήταν δύο αναγνωριστικά δωμάτια με δύο κοπέλες οι οποίες κατάλαβα, εκτός κι αν είμαι τρελός, είδα ότι μου έδειξαν ενδιαφέρον. Αυτό. Άρα, αν δεν σου έδειχναν ενδιαφέρον, δεν θα καλούσε αυτές τις κοπέλες. Ίσως και όχι. Οκ. Εμένα δεν πήγα, μου αρέσει αυτό που πήγα λέει. Με βάση. Επειδή σου έδειξα εγώ ενδιαφέρον, θα με καλέσεις. Περίμενε. Πήγα με βάση τη λογική μου. Το τι θα έκανα, αν θα έκανα. Όχι, γιατί εμένα, το έκανες εκτός ασφαλούς αυτό. Με το αν. Δεν μπορείς να κάνεις κουβέντα. Καλά. Με το αν. Με το αν δεν μπορείς να κάνεις κουβέντα. Α, πήγα με τη λογική. Μπαίνοντας πρώτη μέρα στο σπίτι, είδα από δύο πάρα πολύ όμορφες κοπέλες τελείως διαφορετικές. Το ενδιαφέρον. Αυτομάτως η λογική ποια είναι. Να πάω να καλέσω άσχετα μια άλλη κοπέλα. Ναι, εμένα άμα μου άρεσε ένας άλλος άντρας, θα καλούσε έναν άλλον. Συμφωνώ. Το αν. Προφανώς. Αλλά για να δω ότι πήρα ενδιαφέρον. Αλλά και σας κάλεσε πάνω από ότι μου αρέσετε κιόλας. Δεν ξέρω, εσύ το πες ότι θα ήθελες. Στο λέω τώρα. Ξεκάθαρα. Και δεν ξέρω. Δεν σε κάλεσα. Μη σου πω ότι μου έγινε και πολύ πιο εύκολο να σε καλέσω από τη στιγμή που είδα και το ενδιαφέρον. Κατάλαβες. Μα δεν θέλω να με καλέσει κάποιος επειδή του έδειξε ενδιαφέρον. Θέλω να με καλέσει επειδή θέλει να με καλέσει. Μα ήθελα να σε καλέσω, απλά μου το έκανε και πιο εύκολο όλο αυτό. Το ότι έδειξε ενδιαφέρον. Δεν αυτό το λες αυτό. Μα δεν είναι κάτι κακό άνθρωπος, παιδιά. Μα λέει και πολύ απλά. Πολύ απλά τα λέει. Για ένα. Αλλά δεν το καταλαβαίνει όπως το λέει, είναι πολύ απλό. Πάλι ένα δεν καταλαβαίνει. Ωραία, κάτσε να το καταλάβει. Για να λένε όλοι. Δεν θέλω να καταλάβω. Γιατί δεν θες να καταλάβεις. Μου αρέσει κάποια κορίτσια, α πούμε. Τρία. Τα δύο αυτά σου δείξαν ενδιαφέρον, κάπως έτσι το λες. Τα δύο αυτά κορίτσια μου δείξαν το ενδιαφέρον και μου το κάνει και πιο εύκολο να τα καλέσω στο κοκκινό. Ήταν μέσα στις επιλογές σου. Ναι. Η πρώτη σου επιλογή ποια ήταν. Η πρώτη μου επιλογή. Αν επιτρέπετε. Αυτή τη σημασία έχει τώρα. Η πρώτη μου επιλογή. Δεν ήθελα να κάνει μόνο να το πει. Ναι, δεν θέλω να απαντήσω. Σε αυτό. Ποια ήταν η επιλογή. Κακό θα απαντούσε αν δεν του λέγε δεν είσαι αυτό. Δεν θα απαντούσα. Όχι, δεν θα απαντούσα. Το κρατάω για μένα και δεν νομίζω ότι παίζει ρόλο. Ωραία, να σε ρωτήσω κάτι. Γιατί μπορεί να ήθελε να την καλέσει κόκκινο δωμάτιο και να εξαντλήσει τα δύο κόκκινα δωμάτια που είχες με την Άννα, να μην καλέσει άλλη. Τι θα κερδίζαμε αν το έκανε αυτό. Και ο Φάνος το έκανε. Δεν ξέρω, η Άννα να μας πει, αν συμβαίνει. Τίποτα απολύτως. Απαντάω εγώ από τη μεριά μου και να απαντήσει και η Άννα. Εσύ γιατί λες τίποτα απολύτως. Γιατί τι θέλει, δηλαδή. Τη γνώριζες καλύτερα. Όχι, μα τη γνωρίζω και καλύτερα και στο σπίτι που είμαστε όταν ανοίγουν οι πόρτες, που μπορούμε και καθόμαστε με τις ώρες
και μιλάμε σε ένα καναπέ και είμαστε και πιο άνετα. Γιατί στο κόκκινο δωμάτιο έχουμε και το χρόνο που μας πιέζει και όλοι αυτοί οι παράγοντες δεν σε αφήνουν να λυθείς και να τα πεις όπως θέλεις. Και άνετα. Διαφορετικό τρόπο σκέψη τελείω από την πλευρά. Σωστό. Πολύ σωστό αυτό που λέει. Ναι, συμφωνώ. Είναι σωστό και από την Άννα όμω. Α πούμε, η Άννα θα ήθελε κάποιον που μπήκε σαν την Κατερίνα. Σεβαστό. Σεβαστό και η Άννα. Σεβαστό. Η άποψη τη είναι σεβαστή. Είμαστε δύο διαφορετικοί άνθρωποι, δύο διαφορετικά μυαλά. Είναι ξεκάθαρο αυτό από την Άννα. Τη δίνω όλα τα δικαιολογικά να το βλέπει έτσι. Πατεριάζατε να περπατήσετε, λέτε. Να σα δούμε. Ταιριάζουμε πάρα πολύ. Να σηκωθούν, Μαρία. Εσύ τι να σηκωθούν, αφού και εσύ θε να είσαι με τον. Έχει τον ίον τώρα. Άκου τον. Έχει τον ίον τώρα. Ναι. Αφού μπροστά στον Ιον δεν ρώτα για το Γιάννη, αν του αρέσει πιο πολύ. Για να ζηλέψει ο Ιον τώρα, δεν καταφέρω. Τι σχέση φιλία είναι αυτή και... Μίσος και πάθος. Ποιος τον ρώταγε. Καλά, εντάξει. Πού είμαι. Μαρία, εδώ Μαρία. Μεταξύ σας τι γίνεται. Δεν με λεωφορείο, μεταξύ όπως πάει. Ναι, όπως το βλέπω. Καλά. Δηλαδή. Ένα φίλη. Φίλοι είναι. Λε, φίλοι. Στα φιλικά μπαίνουν λίγο εκεί πέρα τα καλύτερα γκολ. Αν δεν παίρνεις δηλαδή από πλάκα, τότε να μείνεις εκτός, να κάθεσαι μόνος εκεί και να μην συμμετέχεις. Μαρία, αλλά από άτομα που θεωρώ πολύ κοντά μου, δεν περιμένω να μου συμπεριφέρουν έτσι. Με συναχωρεί πάρα πολύ, γιατί δεν δείχνει να σου πάρει πλάκα και να φτάνεις αυτό το πράγμα. Δεν παίρνει θέση για αυτό το πράγμα. Έχουμε μια διαδικασία που είναι σε εξέλιξη, όπως θυμάστε. Υπάρχουν οι 5 παίκτες που έχουν ψηφιστεί από τον κόσμο αγαπημένοι. Οι 2 έχουν αποκλειστεί. Έχουν απομείνει η Λένια, η Ζένια και ο Τερζόπουλος. Ήρθε η ώρα για την ψηφοφορία. Λοιπόν, εγώ θα σας αφήσω. Να συζητήσετε όλα αυτά που είπατε για την Άννα, τον Γιάννη, τη Ρένια, τον Ίωνα και τους λοιπούς συγγενείς και θα σας δω μετά. Okay. Πάμε, Μίκη. Γεια σου, Μαρία. Γεια σου, Μαρία. Γεια σου, Μαρία. Παιδιά, οκ. Okay. Ότι γνωρίζομαι με κάποιον και μπορεί κάποιος... Όχι, είναι πίεση αυτό. Το να γνωρίζομαι. Ναι, γιατί όταν να γνωρίζομαι έτσι, δεν με πειράζει. Όταν γνωρίζομαι έτσι, με πειράζει. Α, γεια σου. Τώρα, okay. Τι το πες πριν αυτό. Το ξεκαθάρισες. Γιατί δεν ξέρω για ποιο λόγο έτσι που σε εκείνη με ρωτάει, μπλοκάρω γενικότερα. Γενικότερα μπλοκάρω. Γιατί τα εξηγώ και δεν καταλαβαίνει κανείς. Και βγαίνω και εγώ ήστρια. Όχι, στην αγωνία μου αυτή τη στιγμή. Μην στεναχωριέσαι, ρε φουφάκι, δεν είναι και τίποτα ρε θηριάκι, ε. Όλα καλά είναι. Κοίτα τι πώς είναι. Φουφάκι. Ναι, ναι, το ζώνη, επειδή σε έχει ζήσει περισσότερο. Πάει το ροζ με τη φόρμα. Το ροζ ματάκι. Τι έτσι, είσαι έτοιμη. Παιδιά, νο, μην το κάνετε αυτό. Θα με ρωτήσετε μετά. Ναι, λοιπόν, άστο, άκου να δεις. Πώς τα πεις στα αγγλικά. Θέλω ένα φτηνό βιβλίο. Τι θέλεις, ένα φτηνό. Ο Τσακ Νόρις λέει Καμίλα και η Καμίλα, ρε. Καλό. Δεν θεωρώ ότι κάποιος προσπαθεί να σε πιέσει, ούτε να σου επιβάλλει όχι κάτι. Όχι, καλά, ιδέα σου. Ποιος προσπαθεί να σε πιέσει. Αν το νιώθεις αυτό. Ποιος δεν προσπαθεί να με πιέσει. Για τον Μπίλι, μωρέ. Νιώθω ότι ο καθένας με τον τρόπο του πιο λίγο και άλλος πιο πολύ. Θέλω να βγάζω την προσωπική μου άποψη για τα πράγματα, ή την άντρα ή την γυναίκα, και να τελειώσω το θέμα εδώ. Μπορώ να σου απαντήσω με πλήρη ειλικρίνεια να καταλάβεις ότι όπως σε ρώτησε η Μαρία χθες και της απάντησης έτσι, είναι σαν να με αδειάζεις εμένα σαν άντρα. Όταν μου λες ότι έχουμε κάνει κόκκινο δωμάτιο, βρίσκεις δύο λεπτομέρειες για να με ρίξεις, να με μειώσεις και αυτομάτως μετά πετάς ότι ξεστή. Περιμένω και κάποια αυτή απ' έξω. Αυτό μόνο γλυκιά μου και τίποτα άλλο. Από μένα, τίποτα άλλο. Δηλαδή, έλα λίγο στη θέση μου. Δεν με ρίχνεις σαν άντρα. Άντρας είμαι. Δεν μπορείς να με ρίχνεις έτσι. Μπορεί να είσαι κουρασμένη επειδή είσαι ένα πολύ καιρό εδώ μέσα. Μπορεί όλο αυτό που ζεις όντως είναι μια τρέλα, το καταλαβαίνω. Εντάξει, δεν είναι, εγώ όμως επειδή είμαι πολύ φως και έρχομαι την πραγματική ζωή και τα πραγματικά προβλήματα της ζωής, θα αποχωρήσω από δεν θέλω. Εντάξει, από μένα να συγγνώμη. Δεν θέλω να νομίζεις κάτι δηλαδή. Είσαι κουρασμένη. Βράστηκες, ε. Εντάξει, αυτό απλά ήθελα να εξηγηθώ. Καταλαβαίνεις τι σου είπα. Το καταλαβαίνεις. Εσύ δεν κατάλαβες. Θες να μου πες κάτι άλλο. Όχι, αυτό. Είμαι καινούριος στο σπίτι και δεν θέλω να δώσω λάθος εντύπωση. Απλά η Άννα είπε ότι περιμένει κάποιον άλλον από έξω και εκεί εγώ ένιωσα κάπως. Μέχρι τώρα, παιδάκι μου, από την ώρα που μπήκα στο παιχνίδι, το πρώτο λεπτό που μπήκα, μέχρι τώρα, είχα στο μυαλό μου κάτι πάρα πολύ συγκεκριμένο και ένιωθα και πολύ έντονα γι' αυτό. Οκ. Παρόλο που βγήκε έτσι όπως βγήκε. Ωραία, για να φύγω από αυτό,
κάτι που δεν είναι τόσο απλό για εμένα. Και είμαι σαν άνθρωπος κιόλας έτσι λίγο, κατάλαβες. Εγώ σε καταλαβαίνω αυτό που σου λέω, ότι το περπατάμε παράλληλα, μπορεί η απόσταση να είναι εδώ και εδώ και να είναι εδώ. Δεν σημαίνει όμως ότι δεν μπορούμε να μιλάμε και από εδώ. Θα φωνάζουμε για να με ακούσεις, για να σε ακούσω. Πάλι θα μιλάμε. Όταν εμιστούμε όμως και είμαστε εδώ και πηγαίνουμε στην ίδια ευθεία, πάλι είμαστε στο ίδιο συνευθειακά σημεία. Δεν αλλάζει αυτό. Πάλι στο άπειρο πηγαίνει. Άμα θα πάμε μαζί όμως, ή άμα οι δρόμοι μας στο τέλος θα καταλήξουν έτσι και μετά θα πάνε έτσι, ή ο ένας απλά, όπως είμαστε έτσι, θα πάμε αυτό και θα συνεχίσουμε να πηγαίνουμε σε άλλη ευθεία, εξαρτάται και από τους δύο ανθρώπους. Το πόσο είναι, άμα θέλουν να έρθουν σε αυτή την ευθεία, ή άμα θέλουν να πάνε σε αυτή την ευθεία. Ίσως το λάθος μου είναι από τη στιγμή που βλέπω ότι εκείνος έχει πιο σίγουρη τέτοια από εμένα, να του πω ότι ξέρεις κάτι από τη στιγμή που δεν έχω ακριβώς το ίδιο σκεπτικό. Γιατί, κοίτα, μέχρι τώρα, ένα μισή μήνα, είχα κάτι πολύ χαλαρό από τη μεριά και του άλλου, κατάλαβες. Και συμβιβαζόμουν εγώ. Έλεγα, οκ, okay, μου βγαίνει και εμένα αυτό το χαλαρό. Ναι. Μου βγαίνει και εμένα αυτό το χαλαρό. Αλλά τώρα που εκείνος είναι πιο σίγουρος από εμένα και δεν μπορεί να το πάμε στο ίδιο, τότε ένας από τους δύο πιέζεται και μέσα από τους δύο είναι... δεν είναι ικανοποιημένος. Και αυτό βγαίνει προς τα έξω και φαίνεται άσχημο γενικά. Θες κάτι να συζητήσεις, να το βγάλεις από μέσα σου? Θέλει κάτι. Σε κάτι θέλει τη γνώμη σου σίγουρα και τη δική σου, σαν άντρας. Έλα, αυτό που έγινε τώρα off με τον Άλεξ. Εγώ έχω κατα... Α. Για κάτι αυγά. Που λέει ο Άλεξ να μας κάνει σε Άννα κανένα αυγό και τον κοιτάει η Άννα έτσι και σκαλώνει γιατί η Άννα ξέρει. Παθαίνει αιμοβλογιά όταν ακούει. Δεν έπαθα από την πρώτη φορά όμως, ούτε από την τρίτη που το είπε. Το είπε και επί 4 φορές. Και λέει Άννα, τι είπες, και λέει θα μας κάνεις κανένα αυγό. Και λέει Άννα, τι είπες, και θα μας κάνεις κανένα αυγό. Ναι, αστείωστε να πει. Άμα σου έλεγε θα μας κάνεις μια σαλάτα, θα ήταν διαφορετικό. Βέβαια. Αυτό στείλετε. Αφού του λέω είμαι vegan. Ναι, ρε, εσύ. Δεν το έχει καταλάβει ακόμα. Του το είπα, με έχει δει να κλαίω και την περασμένη φορά που έφαγα κάτι που δεν ήταν, με έχει δει και με τον Φάνο εδώ. Όχι, περίμενε. Ρε, εσύ ακόμα και να είχα. Όχι, κάτσε. Να καθόμουν εδώ, αγόρι μου. Με ρώτησε λοιπόν 4 φορές. Του είπα, παιδί, είμαι vegan, του λέω. Μου λέει, εκεί μου λέει, δεν το φας εσύ. Και κάνω έτσι, μου λέει, τι δεν κατάλαβα, μου λέει, αν κάνεις στον άντρα σου που σε μαγειρεύει. Του λέω, δεν θα είσαι εσύ ο άντρας μου, οπότε δεν καταλαβαίνω, πες την όλη, του λέω. Και μου είπε αυτό που είπε, τι είπε. Είναι τραβηγμένο. Τι τραβηγμένο ρε εσύ τώρα. Ήταν άσχημο. Τι να πω. Ποια λέξη θες να πω. Ακόμη και να έκανα... Που δεν έκανα. Δεν του είχα πει κάτι. Δεν του είχα πει κάτι άσχημο. Αλλά τώρα έρχεται, υποτίθεται, όταν το είχε κάνει στον καλά και είχαμε τσακωθεί στον καλά, ήταν πολύ διαφορετικό. Γιατί ήξερα ότι υπήρχε ερωτικό ενδιαφέρον. Αυτή τη φορά δεν ήταν ερωτικό ενδιαφέρον. Και εγώ τόσο καιρό είμαι εδώ και έχω δείξει μια πολύ σταθερή πορεία σε επιλογές. Και μου φαίνεται τόσο ξένο να με ρωτάει τι θέλω και να λέω δεν ξέρω. Κατάλαβες. Και όταν μου λέει κιόλας ότι αυτό ότι φαίνομαι εγωίστρια, μου φαίνεται πολύ άσχημο. Όχι, ρε, εσύ. Απλά... Ποτέ δεν ήμουν έτσι. Και δεν είπα βασικά γι' αυτό. Και βλέπω ότι και τα άλλα παιδιά θέλουν τον χρόνο τους να γνωριστούν. Οπότε είναι λογικό να θέλω κι εγώ τον χρόνο μου, ειδικά μετά από. Όχι, ό,τι απλά εμείς σε σένα βλέπουμε ότι δεν θέλεις τόσο πολύ με το πείμα. Αυτό βγάζει. Δεν είπαμε ότι κανείς δεν θα το γνωρίσεις. Δεν θες όμως κάτι παραπάνω. Κάτι δεν το ξέρω αυτό ακόμα, αν θα μου βγει. Δεν θα μου βγει. Εγώ σου λέω ότι βλέπω. Μου έχει βγει. Όχι, μου έχει βγει κάτι πολύ ενδιάμεσο. Αυτό. Δηλαδή, είσαι λογικό δεν είναι. Άκου. Δεν το είπα κακοπροαίρετα. Το ξέρω πως στην αρχή δεν το είπες κακοπροαίρετα. Κάναμε μια πλάκα εκεί με τον Βασίλη που ξεκίνησε, μου λέει θα φτιάξουμε, μου λέει κανένα αυγουλάκι να φάμε. Μπορεί να μην τα άκουσες. Δεν άκουσα. Μπράβο. Μου λέει θα φτιάξουμε ένα αυγουλάκι να φάμε. Λέω, μου λέει αν πέσω στις κοπέλες να φτιάξουμε κανένα αυγό να φάμε. Λέω εντάξει. Και εκείνη την ώρα, άθελά μου, απερίσκεπτά μου τελείως, στο vegan κομμάτι, γυρνώ και λέω, άρα λέω θα μας φτιάξεις κανένα αυγουλάκι λέω, να φάμε. Ναι. Εγώ, τώρα εσύ σκέφτηκες ότι εγώ σου το είπα έτσι και καλά για να σε πειράξω. Ναι, και γι' αυτό σου ξαναείπα. Σου λέω. Μπράβο. Και γυρνά και μου λες εσύ να σου φτιάξει, μου λες η κοπέλα σου. Ναι, όχι. Σου λέω τι να σου φτιάξω. Σου λέω να φτιάξει ένα αυγουλάκι, λέω να φάμε. Και σου λέω αυγό, σου λέω είμαι vegan. Και μου λες. Ναι, και? Το ξέρω, σου λέω τι είσαι vegan. Απλά το παλιό πάνω στην πλάκα, το κατάλαβε πάνω στο χαβαλέ. Να σου πω κάτι. Και μου λες, ναι. Γυρνά και μου λες εκείνη την ώρα να σου φτιάξει, μου λες η κοπέλα σου. Άμα θα έχω εγώ, μου λες δικό μου αγόρι, θα φτιάχνω όμως το δικό μου αγόρι. Σου είπα να σου φτιάξει η κοπέλα σου και μου λες. Καλά μου λες και στον άντρα σου ποιο θα φτιάχνει. Σου λέω, εσύ να τι σε πειράζει, δεν είσαι εσύ ο άντρας μου για να δεις σε ποιο θα φτιάχνω. Και σε έβλεπα που ξεκίνησες και τα έπαιρνες. Αν υπάρχει βίντεο, γιατί, θα δεις και τα έπαιρνες. Εγώ δεν τα έπαιρνα. Γιατί γύρισες εκείνη την ώρα εγώ δεν τα έπαιρνα εκείνη την ώρα, Άλεξ. Και μου μίλησες και μου έκανες επίθεση.
καμία επίθεση δεν σου έκανα. Γιατί, Αλέξη. Γιατί λέω εφόσον κάναμε πλάκα, κοίτα, το πήρε μη, έτσι και το πιστεύω. Μην λέξεις που δεν έχουν συμβεί. Δεν σου έχω κάνει καμία επίθεση. Μα να σου πω κάτι. Όχι. Αυτό λες το πράγμα, κάτι που δεν έχει το άκουσε και η Νέρτζη. Το άκουσε καλά. Και ο Ιον που ήταν δίπλα μου. Ότι σου έχω κάνει εγώ επίθεση. Ήταν λίγο επιθετικό το στυλ σου αυτό. Σου έχω κάνει εγώ επίθεση, ρε εσύ, πλάκα μου κάνετε τώρα. Το στυλ σου όμως προς εμένα εκείνη τη στιγμή, εγώ το πήρα επιθετικό. Το είπα 4 φορές, Άλεξ μου. 4 φορές ναι, το είπα. Θα μπορούσες να μου πεις εξ αρχής, 4 φορές και έχεις τη μία ξεχάσει φορά ότι εγώ είμαι βίγκα. Αυτό σου είπα, σου λέω είμαι βίγκα. Και θα σου λέγα, οπ, έχεις δίκιο, συγγνώμη. Άλεξ μου, ελπίζω να υπάρχει σε βίντεο, στο έχω πει. Σου λέω είμαι βίγκαν. Ναι, και σου λέω. Σου λέω, ξέχασα, σου λέω σου μετά. Λέω, σου λέω, ναι, το ξέρω, σου λέω. Ναι. Okay, μετά, και ήμουν μετά, πάρα πολύ ήρεμη. Και σου λέω, κάνουμε πλάκα, σου λέω. Εντάξει. Δεν μου πες κάτι. Για να φτιάξει, σου λέω τα αυγά. Εδώ, το κάνουμε χαβάλε όλοι μαζί, σου λέω. Άλεξ, μου σε παρακαλώ, μην προσπαθείς τώρα να αλλάξεις αυτά τα πράγματα. Δεν προσπαθώ να αλλάξω κάτι. Εγώ σου λέω το τι είπα και το τι άκουσαν οι υπόλοιποι. Δεν με ενδιαφέρει τι άκουσαν οι υπόλοιποι. Αν υπάρχει βίντεο, εγώ ξέρω πολύ καλά. Εγώ ξέρω πολύ καλά. Άρα και αυτό το έβρισες έτσι. Ξέρεις ότι με πειράζει. Για το βίγκαν σου λέω εκεί, όμως το ξέχασα. Άλεξ, το είπα 4 φορές. Το τι έγινε πάνω εκεί στο κομμάτι αυτό, το απερίσκεπτα πάνω στο χαβαλέ. Και κάνω, Άννα, αυτό. Το πες απερίσκεπτα, το είπα 5 φορές όμως. 4 και 1 φορά παντό είναι βίγκαν. Εντάξει. Και μετά ξεκίνησε η επόμενη φάση. Ναι, γιατί μου την έλεγες, μου έκανες δηλαδή αυτό το πράγμα. Σου μου λέγες να σου φτιάξεις μόλις κοπέλα σου. Σου είπα εγώ, να σου φτιάξει η κοπέλα σου, σου είπα έτσι. Μου λες να μου φτιάξω, να μαθές, μου λέει, άμα θες αυγά, μου λέει, φτιάξει η όλη. Πού είναι η κοπέλα σου. Ναι, πού είναι η κοπέλα σου. Εγώ άμα θες, άμα ήταν επιθετικό αυτό. Ρε φίλε, δεν ήταν ωραίο, αυτό να σου πω. Ήμουν επιθετική όταν μου είπες, καλά μου λες, στον άντρα σου ποιος θα φτιάχνει. Ναι, και σου λέει, και δηλαδή, στιγμή... άντρα σου δηλαδή, να φτιάξει κάτι, δηλαδή, να το φτιάξει να φας. Ναι, στον άντρα σου δηλαδή, να μαγειρεύεις να φάει. Έτσι σου είπα. Αυτό το πράγμα σου είπα. Στον άντρα σου λέω, δεν θα μαγειρεύεις να φάει. Άλεξ, μου δεν μου το είπες, λες... αυτό το... δεν μου το είπες με αυτό το ύφος που μου το λες τώρα. Και εγώ δεν μπορώ να καταλάβω αυτή τη συμπεριφορά της Άννας. Ήταν λίγο απότομη προς εμένα, ναι. Παρ' όλα αυτά, το λήξαμε, εντάξει, ας ελπίσω ότι ήταν ένα μικρό θεματάκι, γιατί το πήρε λίγο στραβά και δεν μου άρεσε ο τρόπος της. Από εκεί και πέρα, ελπίζω να είναι όλα καλά. Παιδιά! Άλεξ! Τι έχει γίνει, Άλεξ και Άννα? Τίποτα, ήμασταν πριν εδώ και καθόμασταν. Και πώς κάνει μια πλάκα ο Βασίλης και μου λέει: να σου πω, μου λέει, θα φτιάξουμε, μου λέει, κάνα αυγουλάκι, μου λέει να φάμε γιατί έχω πεινάσει, μου λέει αυτά. Λέω: ναι, αμέ, γιατί όχι. Και εκεί την ώρα γυρνάω και λέω στην Άννα: απέρισκεπτα τώρα. Εγώ τη λέω: Άννα, τη λέω, μα φτιάξει ένα αυγουλάκι να φάμε. Πάνω στο χαβαλέ. Εντάξει, οκ, okay, μέχρι μπράβο. Εκεί. Η Άννα το πήρε στραβά αυτό το πράγμα. Γιατί το πήρε στραβά? Μπράβο, το πήρε στραβά αυτό το πράγμα. Τι είπε, Άννα? Άσε να τελειώσει και θα απαντήσει. Το πήρε στραβά αυτό το πράγμα και γυρίζει και μου λέει εκείνη την ώρα. Τι να σου φτιάξω, λέει. Λέω να μα φτιάξει, λέω κάνα βουλάκι, λέω να φάμε. Και μου κάνει μετά. Πώς μου το είπε. Να σου κάνει το κορίτσι σου αυγουλάκι. Ναι, μπράβο, το άκουσα. Και μου λέει να σου κάνει, μου λέει το κορίτσι σου αυγουλάκια, εγώ θα φτιάξω, λέει στο δικό μου, λέει. Κάπως έτσι το είπε. Στο δικό μου δεν θα έφτιαξε. Θυμάμαι, το άκουσα και Μαρία Τσιχαρό, το έχει ακούσει. Ναι, όχι, δεν το έχω ακούσει όλο. Τέλο πάντων. Δεν έγινε ακριβώ έτσι. Αποσπάζω. Ωραία, πε μέσα στην πλευρά σου και θα ακούσω και την Άννα. Και τη λέω εντάξει, λέω. Χαβαλέ, τι λέω, κάναμε. Εδώ ήμασταν όλοι μαζί τη. Λέω, πλάκα, λέω, κάναμε. Γιατί στραβώνει, λέω, και μου κάνει εμένα επίθεση, λέω, για αυτό το πράγμα. Ρε, παιδιά, να. Και ο ένα ήταν εδώ και ο άλλο ήταν εδώ. Όλοι εδώ ήμασταν. Μόνο εσύ δεν τα άκουσε, δηλαδή. Τι σου έκανε. Αυτό το πράγμα, γυρίσει και μου λέει αυτό το πράγμα. Ότι δεν θα σου κάνει, θα κάνει το δικό του. Ναι, να σου φτιάξουμε, λέει, να σου φτιάξουμε, λέει, το κορίτσι σου, μου λέει, και τέτοια. Α, και αυτό είναι επίθεση. Και τη λέω, εντάξει, λέω, γιατί στραβώνει, λέω, για αυτό το πράγμα, τη λέω. Δεν σου είπα κάτι κακό, τη λέω. Και το τι σε βίγκαν, τη λέω μετά. Εντάξει, λέω, οκ, πλάκα κάναμε. Τα παιδιά που ήταν μπροστά θυμούνται. Πώς τελείωσε. Και γυρνάω και τη λέω. Δηλαδή τη λέω, με συγχωρείς, άμα έχεις άντρα, τη λέω, δεν θα φτιάξω να μαγειρέψει να φας, λέει. Και μου κάνει, μου λέει, όχι, μου λέει, δεν θα το μαγειρέψω να φάει. Και πού είναι πάλι, παιδί μου, ο τρόπος. Γιατί ήταν... εγώ άκουσα και κάτι που δεν έπρεπε να ακουστεί. Ήταν πολύ απότομος ο τρόπος της. Πολύ επιθετικός. Εγώ άκουσα και κάτι που δεν έπρεπε να ακουστεί. Από ποιον ακούστηκε αυτό? Από μένα, ναι. Γιατί? Για μένα, από μένα, ναι. Μου βγήκε εκείνο, δηλαδή, τι μου κάνεις επίθεση, λέω. Αυτό τι επίθεση σου έκανε, ότι δεν θα σου κάνει αυγό? Όχι, ρε παιδί μου, θα ήταν στην πλάγα πάνω, θα μπορούσα να μου πει Άλεξ και σου δεν τρώω τέτοια πράγματα. Δεν φτιάχνω τέτοια πράγματα. Εγώ θα τη λέω, οχ, ξεχάστηκα. Ωραία, σου είπα, στο φτιάξει το κορίτσι σου. Εγώ δεν κάνω. Κάτσε να μου πει τι είπε η Άννα. Γιατί εγώ δεν προσπασματικά το άκουσα και άκουσα. Δεν ήταν αυτό το θέμα που το δεν έπρεπε σου να υποθεί. Το θέμα ήταν εκείνη τη στιγμή ο τρόπο που το είπε. Ωραία, θέλω να ακούσω την Άννα. Μου είχε πει αυτό το πράγμα με το αυγό. Και του λέω, χαμογελάω στην αρχή. Και μου το ξαναλέει. Του λέω, Του λέω,
Και το είπε τρεις ή τέσσερις φορές. Χωρίς να απαντήσω, χωρίς να κάνω κανένα μορφασμό, χωρίς να κάνω τίποτα. Και του λέω, Άλεξ, με βήκαν. Και μου λέει, Εκέ. Και μετά τι μου είπε, μου λέει, με συγχωρείς, μου λέει. Και του λέω εγώ, να σου φτιάξει το κορίτσι σου, του λέω. Εγώ δεν μπορώ, γιατί προφανώς δεν μπορώ να φτιάξω αυτό το πράγμα. Και μου λέει. Μπορώ, θέλω, δεν έχει σημασία. Συγγνώμη, μου λέει. Και στον άντρα σου ποιος θα φτιάχνει. Και μιλούσε με αυτό το ύφος. Και του λέω, δεν θα είσαι εσύ ο άντρας μου, άρα δεν καταλαβαίνω ποιο είναι το πρόβλημα. Και είπε αυτό που είπε. Εκεί? Ναι. Μετά από εκεί, τη λέω, γιατί στραβώνεις και γιατί αυτό και γιατί τέτοια πράγματα. Της λέω, δεν υπάρχει λόγος να στραβώνεις, μια πλάκα είμαστε όλοι παρέα εδώ, γελάμε και κάνουμε. Δηλαδή, άμα δεν παίρνεις από αστεία, εγώ τι φταίω. Ρε παιδί μου, γενικά σου μιλάω, εγώ τώρα στο λέω. Άμα δεν παίρνεις δηλαδή από πλάκα, τότε να μείνεις εκτός, να κάθεσαι μόνος εκεί και να μην συμμετέχεις. Μα τη βαριά κουβέντα δεν την επικίνησε. Εγώ την είπα για τον εαυτό μου. Τι σημασία έχει? Δεν έφυξα κανέναν, ούτε πρόσβαλα κανέναν, ούτε έβρισα κανέναν. Δημιούργησε ένταση. Ναι, μπράβο, μου βγήκε εμένα εκείνη τη στιγμή. Δεν το καταλαβαίνω αυτό το πράγμα. Αλήθεια τώρα. Ναι, αλλά το λες ένα συμπαίκτη μπροστά σε ένα συμπαίκτη και δημιουργεί ένταση χωρίς να έχω καταλάβει γιατί. Ποιος ήταν μπροστά? Όλοι ήταν εδώ μπροστά. Όλοι ήταν εδώ. Πείτε μου, Άλεξ, ήμασταν. Πείτε μου. Εντάξει, έγινε τώρα μια παρεξήγηση με τα αυγά. Εντάξει, Άννα, δεν θέλω. Με τα αυγά είναι πολύ αστείο βέβαια όλο αυτό. Με τη φράση εμένα δεν θα με αφορούσε και δεν θα το συζητούσα, δεν θα με ενδιέφερε μέσα στο παιχνίδι, αν δεν είχε αυτή την κατάληξη. Εντάξει, επειδή υπόθηκε μια-δύο-τρεις φορές, η Άννα το πήρε διαφορετικά. Δεν πήρα διαφορετικά, ήμουν πάρα πολύ ήρεμη. Ναι. Τα παιδιά μπορούν, λένε, από ό,τι κατάλαβα, λένε ότι ήμουν πολύ επιθετική. Γι' αυτό είπε αυτή τη λέξη ο Άλεξ. Αν υπάρχει σε βίντεο, θέλω πραγματικά να δω ότι το έχω κάνει αυτό. Και άμα ήμουν όντως επιθετική, θα σου ζητήσω συγγνώμη, αλήθεια σου λέω. Λοιπόν, σήμερα υπήρχε μία ένταση στο σπίτι των αντρών μεταξύ της Άννας και του Άλεξ. Εννοείται ότι θεωρώ τη θέση του επίκως απαράδεκτη, γιατί μίλησε πολύ άσχημα ως προς μία γυναίκα και ο λόγος ήταν αρκετά ανούσιος για μένα. Αλλά ζήτησε συγγνώμη. Συγγνώμη, Μαρία, αλλά από άτομα που θεωρώ πολύ κοντά μου, δεν περιμένω να μου συμπεριφερθούν έτσι. Ακόμη και να έχω πει να ήμουν επιθετική, αυτή την έκφραση εγώ δεν θα την έλεγα ποτέ. Και το ότι τώρα δικαιολογείς και ότι την είπες για τον εαυτό σου, τι είναι για την εαυτό. Δεν δικαιολογώ, ρε φίλε, τίποτα. Με όλους έχουμε κάνει πλάκα και κανένας δεν γυρίσει να πει κάτι και έχουμε κάνει χειρότερες πλάκες. Δηλαδή, άμα σου κάνουμε κάτι άλλο, τι θα κάνεις? Θα βάλεις τα κλάματα πάλι και θα φύγεις έξω? Μπορεί να βάλω τα κλάματα όταν είναι αυτός που συμπαθώ να μου μιλήσει έτσι. Ναι, Άλεξ. Τι να σου πω. Μπορεί να βάλω τα κλάματα όταν μου κάνεις πλάκα. Δεν μου συμπεριφέρονται καλά, βάζω τα κλάματα. Ωραία, εντάξει, μπράβο. Εντάξει, εκεί, τι να σου πω. Αν εσύ χαίρεσαι και είσαι χαρούμενος με αυτό που λες. Όχι, δεν είμαι χαρούμενος. Όταν κάνουμε πλάκα, σου κάνω πλάκα γιατί σε θεωρώ δικό μου φίλο. Είσαι δικό μου. Είσαι κοντινό μου άτομο, σου κάνω μια πλάκα. Δεν το παίρνεις όμως την πλάκα εσύ. Ακόμα ωραία, αφού δεν το πήρες την πλάκα εσύ. Ωραία, τελείωσε. Δεν μιλάω άσχημα για εσένα ποτέ. Ποτέ. Ούτε εγώ μιλάω άσχημα για σένα, ναι. Και γυρνάς και μου κάνεις επίθεση. Εγώ το θεώρησα επίθεση αυτό. Να πούμε στο βίντεο αν ήταν επίθεση ή όχι. Γιατί μιλούσα πάρα πολύ ήρεμα. Εντάξει, δεν γίνεται. Εγώ με τρελό στον τάμο, μιλάς ήρεμα και εγώ. Εσύ δεν έχεις να πεις κάτι άλλο για να το κλείσουμε? Όχι, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Αυτό ότι έγινε, έγινε. Τελείωσε. Το πήρε στραβά, εντάξει, δεν τη ξανακάνω πλάκα, τελείωσε. Δεν ήταν πλάκα. Ήτανε πλάκα. Δεν ήταν πλάκα. Ήτανε ακόμη πλάκα. Και να ήταν πλάκα, δεν μιλά στο άλλο έτσι με αυτόν τον τρόπο. Και παραξενεύει να μπορεί κανένα να πει αυτό. Εσύ με έφερε σε αυτή την κατάσταση. Εγώ σε έφερα. Έτσι, ναι. Με στεναχωρεί πάρα δεν πολύ. Δεν γίνεται, ρε φίλε, να σου πει κανένα από τα παιδιά δεν παίρνει θέση για αυτό το πράγμα. Μα ποιο να πάρει θέση. Με μένα και μένα είναι. Αν μιλούσε έτσι κάποιο. Αν μιλούσε κάποιο στην Ιόλη με αυτόν τον τρόπο που μου μίλησε, εσύ δεν θα παίρνει εσύ. Η όλη είναι η σχέση μου, ρε. Δεν θα έπαιρνα εγώ θέση. Εσύ έχεις καμιά σχέση. Άρα με συγχωρείς, η αξία του ανθρώπου έχει να κάνει με το αν είναι σχέση. Μου λέει, θα έπαιρνα, μου λέει, θα συγγνώμη, συγγνώμη. Η αξία του κάθε ανθρώπου έχει να κάνει με το αν είναι σχέση ή όχι. Όχι, δηλαδή, στη σχέση σου προσέξεις πώς τα φέρονται και πώς φέρεσαι. Και σε αυτή που δεν είναι σχέση σου μπορείς να φέρεις όπως αρέσει. Μου λέει ότι αν μιλάγαμε στη Λιόλη, έτσι, αν θα έπαιρνα, μου λέει εγώ θέση. Όχι μόνο εσύ, όλα τα παιδιά. Με σένα, ναι. Έχεις να κάνεις με μένα, με σένα, ναι. Υπάρχει κάποιος άλλος δίπλα που μπορεί να πάρει θέση πάνω στο κομμάτι. Δεν έχει σημασία, δεν την προστατέψει εσύ, δεν την προστατέψει κάποιος. Αν μου πει η Όλη, ξέρεις τι, Άλεξ, μίλα, αυτό εννοώ, θα μιλήσω και θα πω τη γνώμη μου. Αν λοιπόν σου κακοφανεί κάποιος να φερθεί έτσι στην Όλη, γιατί εσύ δεν ζητάς συγγνώμη, αφού καταλαβαίνεις ότι δεν είναι ωραίος τρόπος. Μα γι' αυτό μπήκα μέσα, για να της πω να λύξω το θέμα και γυρίζει πάλι και μου λέει, όχι, ναι, έτσι και όχι και αυτό. Δέχομαι τη συγγνώμη, αλλά μου λέει ότι του έχω κάνει επίθεση. Δεν έχω κάνει επίθεση. Μα ρε φίλε, δεν είμαι τρελός, εγώ έτσι το δέχτηκα. Δεν γίνεται εγώ να το δεχτώ έτσι και να το δεχτείς έτσι. Εγώ δεν ξέρω αν είσαι τρελός, δεν είσαι τρελός. Εγώ λέω την πραγματικότητα. Έχει πολύ διαφορετικά. Είναι πολύ διαφορετική η πραγματικότητα με αυτό που είσαι να πιστεύεις εσύ. Ωραία, θέλω να ακούσω και τους άλλους που σηκώσαν χέρι, Ιώνα. Ο Αλέξανδρος, πάνω στην ένταση της παρεξήγησης, είπε μια φράση που θα μπορούσε να την αποφύγει. Ναι. Εντάξει, οκ. Και μόνο σε αυτό του δίνω ότι έχει κάνει λάθος. Αυτό. Δηλαδή δεν έπρεπε να.
Να πει μια φράση που είπε αυτό. Η Άννα λέει ότι δεν μου αρέσει να μου μιλάνε με αυτόν τον τρόπο. Δεν μου αρέσει να μου συμπεριφέρονται με αυτόν τον τρόπο. Αυτό μπορώ να το καταλάβω. Ο καθένας έχει τα όρια του. Κάποιος δεν ανέχεται, δεν είναι στην αισθητική του, δεν είναι στην κουλτούρα του, δεν είναι αυτό που θέλει. Όταν λοιπόν συμβαίνει κάτι τέτοιο, εσείς συμφωνείτε? Αν συνέβαινε στην Ολυμπία, όταν είχε σχέση με την Ολυμπία, πώς θα σου φαινόταν? Δεν θα μου φαινόταν ωραίο. Τι θα του λέγες του Άλεξ? Να προσέχει την επόμενη φορά πώς θα μιλάει, πώς θα μιλήσει αυτό. Εγώ το. Να μιλήσω. Καταλαβαίνω το ύφος του Άλεξ που λέει το έκανα για πλάκα, γιατί προφανώς δεν ήθελε να την ευρεάσει, να την στεναχωρήσει. Καταλαβαίνω όμως και την Άννα που αυτό το ύφος πλάκα δεν της αρέσει. Αυτή η πλάκα για. Εσένα, αν μιλούσε στην RG έτσι ο Άλεξ, τι θα έλεγε, καταλαβαίνω την πλάκα σου. Θα έκανα αυτό που έκανα κιόλας. Πήγα και κάτσα εκεί και του λέω: καταλαβαίνω πώς το είπες, ότι δεν ήθελες να τη στεναχωρήσεις, να την ευρεάσεις. Όμως εκείνη αυτό το αστείο δεν της αρέσει συγκεκριμένα. Γιατί είναι βίγκαν. Δεν έχω πειραχτεί για αυτό που είχε πει. Πειράχτηκε για το πώς έκλεισε η συζήτηση. Ναι, για το πώς μίλησε. Ναι, γιατί ήταν αγοραίο αυτό. Ναι. Λοιπόν, αν εγώ συναναστρέφομαι με σένα και γυρίσει και μου μιλήσει με αυτόν τον τρόπο, πραγματικά δεν το ανέχομαι. Και δεν χρειάζεται να έχω ένα καβαλιέρο να με προστατέψει, αλλά επειδή είστε όλη η ομάδα εδώ και έχετε συνδεθεί όλοι, περιμένω να δω τι έχετε να πείτε. Άνθρωποι είμαστε και λάθη κάνουμε καμιά φορά. Δεν είναι τέτοιος άνθρωπος. Ναι, ο Αλέξανδρος δεν έχει. Ποτέ δεν έχει. Πώς νιώθει? Παιδιά, δεν τον δικάζουμε τον Αλέξανδρο. Τη λέξη αυτή, εντάξει, ήταν πάνω στο τέτοιο μου. Δεν το είπα. Ούτε είμαι τέτοιο άτομο που κάθομαι και βρίζω. Έχω τρόπου, έχω αρχέ, έχω τα πάντα. Οφείλει να τη πει όμω ότι. Για αυτό το πράγμα, το ότι μίλησα εγώ έτσι και είπα αυτή τη λέξη, εντάξει, αυτό είναι εννοητό. Δεν το συζητάω. Θα τη πει συγγνώμη. Γι' αυτό, συγγνώμη σου ζητάω. Δεν είναι η λέξη, γιατί η λέξη αυτή που είπα το παγω για μένα είναι πάνω στα νεύρα μου γι' αυτό, εντάξει. Δεν είναι. Αλλά για όλο το υπόλοιπο, εγώ το θεώρησα αυτό τελείως. Δεν έχω ούτε θα το πάρω πίσω. Έτσι το θεώρησα εγώ, σαν Αλέξανδρος. Σήμερα είχαμε ένα θέμα με τον Άλεξ. Θεωρώ πως ήμουν πολύ ήρεμη, δεν ήμουν καθόλου επιθετική. Και ο Άλεξ χρησιμοποίησε μία έκφραση που με στενοχώρησε πάρα πολύ από τον Τζόνι, από τον Παύλο και από τον Άλεξ. Δεν μπορώ να δεχτώ ότι θα χρησιμοποιήσουν τέτοιες εκφράσεις ποτέ για εμένα. Οπότε έχω συναχωρηθεί πάρα πολύ γι' αυτό. Γιατί η φράση που είπε ο Άλεξ, θα συμφωνήσω εγώ, δεν ήταν ωραία. Απλά, όπως μας έχει δείξει ο Άλεξ σε όλους μας, δεν το έκανε και εμένα, ούτε το είπε. Το είπε πάνω στα νεύρα του και σίγουρα δεν έχει δείξει ένα κακό χαρακτήρα. Εγώ συμφωνώ σε αυτό. Okay, και λογικό για να που ενοχλήθηκε, γιατί ο Αλέξανδρος την έχει πλησιάσει και σε κάποια φάση όταν την έχει πλησιάσει και ήξερε ότι είναι vegan, αλλά όντως μπορεί να το είπε για πλάκα. Τώρα, άμα το συνεχίστηκε η πλάκα, είναι κάτι άλλο αυτό. Ωραία. Το κλείνουμε λίγο αυτό. Λίγο και κούραση, λίγο τα νεύρα. Αυτό. Ναι, όλοι κουραζόμαστε, όλοι έχουμε νεύρα, όλοι μπορεί στο σπίτι μας να έχουμε προβλήματα, όλοι μπορεί να ερχόμαστε στο χώρο της δουλειάς μας και να είμαστε κάπως. Αυτά τα αφήνουμε έξω. Γιατί και στο σπίτι μας δεν θα ήθελα να συμπεριφερόμαστε έτσι. Δεν λέω για τη φράση, έχετε δίκιο. Λέω για την ένταση. Τέλειος. Εγώ πιστεύω ότι το είπε πάνω στο, όπως λέμε... Άθελά του. Όπως λέμε, ας πούμε, τι έκανα πάλι ο Τάδε. Έτσι του βγήκε το αυθόρμητο αυτό. Λοιπόν, έχουμε μια διαδικασία που είναι σε εξέλιξη, όπως θυμάστε. Υπάρχουν οι 5 παίκτες που έχουν ψηφιστεί από τον κόσμο αγαπημένοι. Οι 2 έχουν αποκλειστεί. Έχει αποκλειστεί ο Φίλιππος και ο Αντώνης από το σπίτι, σαν μη επιθυμητή εδώ. Έχουν απομείνει η Λένια, η Ζένια και ο Τερζόπουλος. Αυτοί οι 3 παίκτες, λοιπόν, είναι που διεκδικούν τη θέση στο σπίτι. Θα ξέρουμε ποιος από αυτούς τους 3 θα γυρίσει την Παρασκευή στον Καλά. Θα συνδεθούμε και με τους 3, να δούμε τι κάνουν, να μιλήσουμε μαζί τους, να τους πούμε τα γεγονότα, να δούμε αν ξέρουν ότι έχουν αποκλειστεί ο Φίλιππος και ο Αντώνης και μετά πάλι θα ψηφίσετε. Πάμε τώρα να συνδεθούμε με τον Παύλο Τερζόπουλο. Γεια σου, Παύλο. Γεια. Τι κάνεις? Καλά είμαι, εσείς πώς είστε? Καλά είμαστε. Τέλεια. Επικοινωνούμε για να σου ανακοινώσω σε ποια φάση είμαστε αυτή τη στιγμή. Από τους 5 παίκτες που ήσασταν, δηλαδή ο Φίλιππος, ο Αντώνης, η Ζένια, εσύ και η Λένια, ο Φίλιππος και ο Αντώνης έχουν ψηφιστεί από το σπίτι ανεπιθύμητοι. Άρα, τη δυνατότητα να επιστρέψετε στο σπίτι έχετε εσύ, η Ζένια και η Λένια. Ναι. Θες να πεις κάτι στους συμπαίκτες σου? Θες να πεις κάποιο λόγο που θέλεις να σε υποστηρίξουν μέχρι το τέλος να γυρίσεις στο σπίτι? Εννοείται. Θα τους πω όπως είπα και την προηγούμενη φορά, στην προηγούμενη σύνδεση που κάναμε, ότι ούτως ή άλλως δεν πρόλαβα πολλά πράγματα να δείξω γιατί έφυγε αρκετά γρήγορα και ότι έχω κάτι στο νου μου το οποίο θέλω να το κάνω όταν θα γυρίσω. Κάποιο πρόσωπο μέσα από το Εννοείς κάτι που έχει να κάνει
Με την ουσία του Power of Love. Ναι. Ωραία, χαίρομαι που το ακούω αυτό. Ωραία, κάποιος έχει κάνει κάποια ερώτηση. Ναι. Ποιο πρόσωπο? Ποιος ήταν ο Άλεξ, ήταν αυτός? Ο Τζόνι. Α, ο Τζόνι. Τώρα ξέρεις τι γίνεται. Όταν είσαι έξω, είναι λίγο δύσκολο να το πω τώρα που είμαι έξω, ξέρεις. Γιατί μπορεί να μην περάσω ποτέ. Το νιώθω αυτό που λέει. Γιατί είναι δύσκολο. Μπορεί να μην μπει και νιώθω ότι θα εκτεθεί μετά. Δεν θα... Να πω κι εγώ κάτι. Ναι, τώρα άμα πω κάποιο πρόσωπο το οποίο μετά δεν πω, δεν θέλω να το. Ναι, μην το κάνω έτσι που πιούμε και να το βλέπω, ας πούμε, και να μην. Άμα πω, θα το δείτε κατευθείαν σχεδόν σύντομα. Όχι σύντομα, κατευθείαν θα το. Έχεις καλές προθέσεις για αυτό το άτομο. Τι έχει κακές. Πόσο καλές. Έχει έρθει να το καταστρέψει. Θα έρθει να το καταστρέψει. Καλές ή κακές είπατε, καλές. Δεν άκουσα. Πόσο καλές. Καλές, τι θα έχω, κακές θα έχω. Πολύ. Θα έρθεις με δαχτυλίδι ή έτσι, μόνο με τα πράγματά σου. Με μονόπετρο. Δαχτυλίδι, λουλούδι. Δηλαδή σου αρέσει πολύ αυτό το άτομο, έτσι. Βιάζεστε εσείς εκεί πέρα, βλέπω, πολύ στο σπίτι. Να σε ρωτήσω κάτι, ναι, έτσι το παστείο ήταν. Αυτό το πρόσωπο, παρατηρώντας τα επεισόδια καθημερινά, αισθάνεσαι ότι το ξέρεις καλύτερα απ' έξω και σου είναι πιο ελκυστικό, έχεις μάθει περισσότερα πράγματα από αυτό, ή είναι κάτι που, όπως το έχεις γνωρίσει εδώ, σου φτάνει αυτό? Όχι, το... Όσο ήμουν εκεί δεν είχα προλάβει να γνωρίσω, γιατί ούτως ή άλλως είχα ένα συγκεκριμένο στόχο, δεν βγήκε. Και δεν είχα δώσει γενικά ευκαιρίες, αλλά ούτως ή άλλως εκείνη την περίοδο το συγκεκριμένο άτομο που έφυγε στο μυαλό μου δεν μπορούσα να το πλησιάσω, γιατί υπήρχε λόγος που δεν μπορούσα να το πλησιάσω. Και παρατηρώντας το απ' έξω, ποια στοιχεία έχεις εκτιμήσει? Έχω εκτιμήσει αρκετά στοιχεία του χαρακτήρα της. Περισσότερο το ότι φαίνεται ότι είναι αρκετά αληθινή. Αληθινή. Ωραία. Ωραία, σου εύχομαι καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ. Τα παιδιά θα ψηφίσουν, τα παιδιά θα αποφασίσουν, ποιος θα γυρίσει. Θα είμαστε σε επικοινωνία έτσι κι αλλιώς. Για να ξέρεις τα αποτελέσματα. Καλό απόγευμα. Γεια σου, Παύλο. Γεια σου, Παύλο. Ωραία. Ωραία τα είπε ο Παύλος για το κομμάτι. Ναι, και έχω κάτι στο νου μου τώρα, τι πώς τα είπε. Κι εγώ. Εγώ έχω δύο. Δύο. Εσύ έχεις δύο? Ναι. Κι εγώ. Δύο. Κι εγώ ξέρω. Μου έχει πει. Αχ, δεν σου έδωσα το λόγο, με συγχωρείς. Α, σου έχει πει. Ναι, αλλά δεν το λέω. Μου έχει πειράμει το πω. Είναι σίγουρα δύο ξανθές. Σίγουρα. Κι εγώ ξέρω. Δύο είναι ξανθιές. Τρεις είναι. Μία. Εγώ δεν είμαι, Μαρία. Τρεις. Κι εγώ ξέρω. Ποια είναι, ρε Σιάννα? Όχι εγώ. Δεν είσαι εσύ? Όχι. Τα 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 τα. Εγώ έπεσα εντελώς έξω. Για τη Φούφη. Για τη Φούφη. Άλεξ, για τη Φούφη. Δεν ξέρω τίποτα. Ρε Φούφη. Τι μουτσικό! Το φρύδι της λέγε. Πάθει αναρρόφηση. Όχι, εγώ το είχα πει και έχω δηλώσει ποια ψηφίσω. Εξ αρχής. Καλά, δεν με νοιάζει να μου το πεις ούτε να τα λέτε μεταξύ σας. Δεν χρειάζεται να επηρεάζετε ένας τον άλλον. Λοιπόν, έχουμε σύνδεση με τη Λένια. Πάμε να τη χαιρετήσουμε. Γεια σου, Λένια. Χαίρετε! Τι κάνεις? Είμαι καλά, εσείς πώς είστε? Έχεις και πίνακα πίσω, Λενίνα, Power of Love, και τι άλλο γράφει αυτός ο πίνακας? Δεν είδα ότι φαινότανε. Τα υπόλοιπα είναι προσωπικά δεδομένα, δεν είναι κάτι φοβερό. User names και τέτοια, pins για λογαριασμούς. Ναι. Τέλεια. Πώς περνάς? Περνάω πολύ όμορφα. Μου λείπετε βέβαια, δεν θα πω ψέματα. Αλλά είναι και η έξω ζωή. Έχεις διάθεση να ξαναμπεί στο σπίτι του Power of Love? Θα ήθελα να ξαναμπώ, ίσως όχι τώρα άμεσα, όπως είχα δηλώσει, εφόσον προέχουν κάποια άλλα παιδιά που έχουν μέσα κάποιο ενδιαφέρον άμεσο. Αλλά θα ήθελα να ξαναμπώ. Μου λείπει και το σπίτι και τα παιδιά, οι φίλοι μου κυρίως που είναι μέσα. Σωστά. Όταν έρθεις, σκέφτεσαι αν έρθεις, έχεις κάποιο από τα καινούργια παιδιά που έχουν μπει που να σ' αρέσει? Μαρία, νομίζω ότι επειδή είχα δηλώσει το ενδιαφέρον μου για ένα συγκεκριμένο άτομο,
τώρα δεν είμαι διαθέσιμη, να το πω έτσι, να κοιτάξω κάπου αλλού. Ούτε διατεθειμένη. Προς το παρόν. Τώρα θα δω πώς θα πάει και με το άλλο άτομο. Εννοείς το Φίλιππο. Γιατί έχουμε βρεθεί και έξω αρκετές φορές. Εννοείς το Φίλιππο. Και βλέποντας και κάνοντας. Ναι. Μιλάς για το Φίλιππο. Ναι. Και συναντηθήκατε έξω, είδα, σε κάποια sites. Ναι. Οπότε η σχέση έξω πώς είναι. Τι είπατε. Δεν έχουμε πει κάτι συγκεκριμένο ακόμα. Απλά γνωριζόμαστε εκ νέου ουσιαστικά και υπό άλλες συνθήκες. Σε ενδιαφέρει δηλαδή να δοκιμάσεις με το Φίλιππο, αν υπάρχει δυνατότητα να συνεχιστεί η σχέση διαφορετικά. Μαρία, δεν ξέρω. Δεν είμαι σίγουρη για τίποτα βασικά. Το κατάλαβα. Απλά μου αρέσει που τον γνωρίζω και που περνάω καλά μαζί του. Και τώρα θα δείξει, τι να σου πω, γιατί οι διαφορές σίγουρα υπάρχουν, δεν το συζητάμε. Ποιες είναι οι διαφορές σας? Ποιες είναι οι διαφορές σας, τώρα που το βλέπεις απ' έξω, που είναι πολύ διαφορετική προσέγγιση από ότι μέσα στο σπίτι που ήταν άλλες οι συνθήκες. Ποιες είναι οι διαφορές, πιστεύεις, που έχεις εσύ με τον Φίλιππο, ώστε να είστε ένα ζευγάρι ταιριαστός στη δική σου αντίληψη? Εντάξει, δεν έχει αλλάξει ο Φίλιππος όσον αφορά το ρομαντισμό, ας πούμε, ή την προσέγγιση του. Είναι ο ίδιος άνθρωπος που ήταν και μέσα στο σπίτι. Αλλά σίγουρα είμαστε πιο άνετοι στους χρόνους, θα να πούμε δύο κουβέντες παραπάνω. Εντάξει, αυτό ισχύει. Γιατί δεν υπάρχουν οι κάμερες, δεν υπάρχει πίεση χρόνου, οπότε είναι αλλιώς. Άρα τα χαρακτηριστικά είναι τα ίδια. Οι συνθήκες έχουν αλλάξει. Ναι. Ναι, είναι τα ίδια. Απλά είναι πιο όμορφες οι συνθήκες έξω. Αυτό. Ωραία. Τι θα ήθελες να πεις για εδώ στους συμπαίκτες σου? Να σε ψηφίσουν, να μην σε ψηφίσουν, ποια είναι η πρότασή σου? Όπως είπα και την προηγούμενη φορά, σίγουρα θα προτιμούσα τουλάχιστον για τώρα να μπει, ας πούμε, η Ζένια, η οποία γνωρίζω ότι έχει και το Βασίλη μέσα. Αν δεν έχει αλλάξει κάτι και από αυτού και δεν το γνωρίζω. Όχι, αυτό που ξέρω και εγώ μέχρι τώρα είναι ότι δεν έχει αλλάξει, Βασίλη. Δεν έχει αλλάξει κάτι. Εντάξει. Τέλεια. Από εκεί και πέρα σίγουρα θα ήθελα κάποια στιγμή να ξαναμπω. Είναι μια μοναδική εμπειρία. Το καταλαβαίνεις όταν βγαίνεις έξω από το παιχνίδι. Αντιλαμβάνεσαι τα πράγματα λίγο πιο διαφορετικά και λίγο πιο όμορφα. Θα ήθελα να το ξαναζήσω, αλλά ίσως λίγο αργότερα. Ωραία. Θέλει κάποιος να ρωτήσει κάτι τη Λένια? Λένια, μας λείπεις. Μας λείπει, ναι. Σε ευχαριστούμε πολύ, Λένια. Να είσαι καλά και θα είμαστε σε επικοινωνία να σου πούμε τις εξέλιξεις μέσα στο παιχνίδι. Τέλεια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Φιλιά πολλά. Φιλάκια. Φιλάκια. Μας είπε τι θέλει πάνω κάτω. Όταν έρθει η Λένια, Ρένια, θα βρείτε έναν τρόπο να λύσετε αυτό που συνέβη και απομακρυνθήκατε? Αν και τα έχουμε λύσει. Τηλεφωνικά. Ναι. Α. Ναι, σίγουρα προτιμούσα και από κοντά να είμαστε face to face. Α, είστε καλύτερα, δεν είναι? Γιατί θυμάμαι η Λένια που είχε πει σε μια σύνδεση κάπου ότι δεν έχει καμία εμπιστοσύνη σε κανέναν στο σπίτι και ότι έχει αισθανθεί... Το είχε πει στην Έτζη. Δεν το είχε πει στη σύνδεση. Όχι, το είπε και σε σύνδεση. Το είπε και σε σύνδεση, ναι, το επιβεβαίωσε. Ναι. Πώς το εννοούσε, εξήγησε. Α, που βγήκε και είπε ότι ναι. Όχι, έχουμε μιλήσει, ναι. Ωραία. Έχουμε και τη Ζένια, Βασίλη. Πήγαινε κλάψει μπροστά. Φίλα την οθόνη. Ζένια. Γεια σας. Γεια σου, Ζένια. Τι κάνεις? Ας τα λέμε καλά. Είμαι άρρωστη βασικά. Περαστικά. Περαστικά. Να πας, βρε Βασίλη μου, να πας. Μια και θέλει αποχώρηση για μια σουπίτσα. Ξέρεις να κάνεις σουπίτσα? Αμέ. Α, μια χαρά. Είναι μόνο εγώ όταν τον προσέχω όταν ήταν άρρωστος. Όχι, ξέρει. Αφού είσαι μακριά τώρα. Να μου στείλεις. Τώρα που θα γυρίσεις. Ο Βασίλης περιμένει πολύ να γυρίσεις. Είναι κυρένια που τον προσέχει πολύ σε τόσο υπερβολικό βαθμό που έχει παρεξηγηθεί. Μου φωνάζουν εδώ, Ζένια. Ήρω. Λοιπόν, είδα κάποια. Γεια σου, αγάπη μου. Λοιπόν, είδα κάποια σχόλια, πραγματικά. Είναι κρίμα να λένε τέτοια πράγματα. Δηλαδή. Εγώ εξάλλου είχα πει στη Ρένια να είναι πιο κοντά με τον Βασίλη γενικά, επειδή είναι με κάποια άτομα που κάνουν περισσότερο παρέα και συναχωρήθηκα που παραξηγήθηκε κάτι τέτοιο. Εσύ έχεις απόλυτη εμπιστοσύνη στη Ρένια? Απόλυτη. Στο Βασίλη. Τι, στο Βασίλη. Ο Βασίλης το ρώτησε αυτό.
Πρέπει να απαντήσω. Ναι. Όσο αφορά τη Ρένια, το έχω εμπιστοσύνη. Γενικά. Γενικά, κοίταξε, δεν μας βοηθάει και το ζώδιο, αλλά δεν το ξέρω και πολύ καλά ακόμα για να το έχω εμπιστοσύνη. Αυτό το ζώδιο, καταστροφή. Ζώδιο. Τι ήθελα και το από την πρώτη μέρα. Λοιπόν, Ζένια μου, να σου πω πώς έχουν τα πράγματα μέχρι εδώ. Τις προηγούμενες μέρες, τις ψηφοφορίες που κάναμε ανάμεσα σε εσάς τους πέντε που είχατε τη δυνατότητα να γυρίσετε στο σπίτι, τα παιδιά ψήφισαν και έχουν ήδη αποκλείσει τον Αντώνη και τον Φίλιππο. Αυτή τη στιγμή, υποψήφοι για να ξαναμπείτε στο σπίτι, είσαι εσύ, ο Τερζόπουλος και η Λένια. Ναι. Θα ήθελα να πεις στους συμπαίκτες σου, που θα ψηφίσουν και σήμερα έναν ανεπιθύμητο, για ποιο λόγο θες να γυρίσεις στο σπίτι, έτσι ώστε να τους πείσεις να σε ψηφίσουν. Λοιπόν, θέλω να πω στα παιδιά ότι θα ψηφίσουν αυτό που νιώθουν. Καταλαβαίνω πως από κάποια άτομα το να με ψηφίσουν θετικά είναι λίγο δύσκολο, από τη στιγμή που μου είχαν ψηφίσει αρνητικά. Είναι απόλυτο σεβαστό. Από εκεί και πέρα, στο αν θα ήθελα να γυρίσω, σίγουρα θα ήθελα να γυρίσω, γιατί έχω λόγο για να γυρίσω. Ανεξαρτήτως των πραγμάτων μου, έχουν λείψει όλα τα παιδιά και γενικά η καθημερινότητά μας. Εντάξει, ελπίζω για το καλύτερο. Θα φανεί. Ωραία. Θέλει κανείς να ρωτήσει κάτι τη Ζένια? Βασίλη, θες να της πεις τίποτα? Μοναδική μου αγάπη, κάτι. Μοναδική μου αγάπη, έχω γράψει στον πίνακα. Σήμερα πήγα φιλήσα τη φωτογραφία σου. Έγραψα και στο Ναι, βάζει και κοσμήματα επάνω. Σε έχει κάνει τάμα. Έχω γράψει και στις δύο φωτογραφίες. Τώρα δεν ξέρει τι γίνεται με τη φωτογραφία, γι' αυτό. Δεν πειράζει, το εξηγούμε. Okay. Κάνει καμπάνια για σένα. Για να γυρίσει. Ωραία. Εντάξει, σε εκείνη τη φωτογραφία είμαι και ωραία από το και κρίνω. Σε αυτή, σε αυτή. Είναι ωραία πόζα. Ωραία, Ζένια. Σου εύχομαι καλή επιτυχία και καλό απόγευμα. Ζένια, σ' αγαπώ. Κι εγώ, να είστε καλά, παιδιά. Σας ευχαριστώ και να περνάτε όμορφα. Γεια σου, Ζένια μου, φιλιά. Γεια σας. Φιλάκια. Λοιπόν, παιδιά μου, ήρθε η ώρα για την ψηφοφορία. Σε τρεις ανάμεσα θα διαλέξετε τον έναν που επιθυμείτε να μην επιστρέψει στο σπίτι. Τον ανεπιθύμητο θα ψηφίσετε. Αρνητική είναι η ψηφοφορία. Ένας-ένας, περνάτε στον κήπο και ψηφίζετε. Βασίλη. Θα ψηφίσω αρνητικά την Έλενα, γιατί όπως είπε και η ίδια, δεν θέλει να γυρίσει αυτή τη στιγμή. Προτιμάει να γυρίσει ένα από τα άλλα δύο παιδιά, η Ζένια και ο Παύλος. Και από όσο ξέρω και είπε ότι δεν έχει κάποιον ενδιαφέρον για κάποιον παίχτη μέσα από το σπίτι, σε αντίθεση με τη Ζένια που έχει εμένα και θέλει να γυρίσει για να συνεχίσουμε αυτό που αφήσαμε στη μέση, και ο Παύλος που κι αυτός δήλωσε ότι θέλει να γυρίσει στο σπίτι γιατί έχει κάποιο ενδιαφέρον.
δεν την ψηφίζω. Τη Λένια δεν την ξαναψηφίζω. Sorry. Ωραία. Πάμε να φέρω την κάλπη. Η Άννα ψήφισε, τελειώσατε, να φέρει την κάλπη ο Βασίλης. Για πάμε να συνδεθούμε και με τον Παύλο, τον Παπαδόπουλο, για να μας δώσει την ψήφο του και εκείνος, μέσα από το σπίτι του Power of Love, παρόλο που είναι μακριά μας. Γεια σου Παύλο, όλα καλά? Καλησπέρα, τι κάνετε? Καλά είμαστε, εσύ? Καλά, δόξα τω Θεώ, να ξεκουράζομαι. Ωραία. Θέλω να μου πεις, έχουν απομείνει η Ζένια, η Λένια και ο Τερζόπουλος, ο Παύλος. Ναι. Ποιον από αυτούς τους τρεις θεωρείς ανεπιθύμητο στο σπίτι του Power of Love? Ψηφίζουμε πάλι αρνητικά, έτσι? Αρνητικά, ναι. Θα ψηφίσω αρνητικά ανάμεσα στα τρία παιδιά τη Λένια. Μάλιστα. Γιατί θεωρώ ότι ένα παιδί όπως ο Παύλος επιθυμεί πολύ να γυρίσει στο σπίτι και δεν ήθελε καθόλου να φύγει και ήθελε περισσότερο χρόνο μέσα στο σπίτι, οπότε θα ήθελε να γυρίσει. Ωραία, Παύλο μου, σε ευχαριστούμε πολύ. Περαστικά και πάλι και σε περιμένουμε σύντομα. Περαστικά. Περαστικά. Καλό βράδυ. Γεια σου, Παύλο. Γεια σου, Λιοντάρη. Γεια. Λοιπόν, έχουμε μία αρνητική για την Έλενα. Και ανοίγω την κάλπη. Λένια. Μία Ελένια. Δύο Ελένια. Ζένια. Δύο Ελένια, μία Ζένια. Λένια. Τρεις Ελένια, μία Ζένια. Τέσσερις η Έλενα. Παύλος Τερζόπουλος. Τέσσερις η Έλενα, μία η Ζένια, μία ο Παύλος. Πέντε η Έλενα. Έξι η Έλενα. Εφτά η Έλενα. Οχτώ η Έλενα. Εννιά η Έλενα. Δέκα η Λένια. Έντεκα η Λένια. Δώδεκα η Έλενα. Και το τελευταίο. 13 Έλενα, δεν έχει πια τη δυνατότητα της επιστροφής, σε αυτή τη φάση τουλάχιστον. Πάμε να συνδεθούμε μαζί της, να τους το ανακοινώσουμε. Γεια σου, Λένια. Γεια σας και πάλι. Λοιπόν, έγιναν εδώ οι διαδικασίες, έγινε η αρνητική ψηφοφορία και σε κάλεσα να σου ανακοινώσω ότι με 13 ψήφους ψηφίστηκες αρνητικά να μην γυρίσεις στο σπίτι του Power of Love. Νομίζω ότι βοήθησε και αυτό που είπες. Και βοήθησε και το ότι το Power of Love σου, ο Φίλιππος είναι έξω. Έχετε αρχίσει να συναντιέστε και να προσπαθείτε να δείτε μήπως έξω μπορείτε να λειτουργήσετε καλύτερα και διαφορετικά. Σου εύχομαι καλά αποτελέσματα, αλλά ποτέ δεν ξέρεις, το σπίτι του Power of Love είναι ανοιχτό εφόσον το κοινό ψηφίζει και θέλει να επιστρέψουν κάποιοι παίκτες. Εννοείται αυτό. Αν το κοινό θελήσει και τα παιδιά, θα τα πούμε πάλι από κοντά. Να είσαι καλά, Λένια. Καλό απόγευμα. Φιλάκια. Φιλιά. Bye. Η Έλενα τελικά δεν θα επιστρέψει αυτή την εβδομάδα στο σπίτι με την αρνητική ψηφοφορία και νομίζω πως ούτε και η ίδια το θέλει, γιατί από ό,τι κατάλαβα έχουν συναντηθεί έξω με τον Φίλιππο και μάλλον το Power of Love της είναι έξω από το σπίτι. Και τι μέρα μεταδίδεται το ράδιο? Γεια σας, ραντεβού αύριο.
Πώς νιώθεις? Πολύ ωραία. Πέμπτη και σήμερα. Πέμπτη σήμερα, ναι. Ώρα για το καθιερωμένο μας ραντεβού στο Μετιζενές. Α, ναι, το πάμε εκεί. Ναι, τέλεια. Να περιποιηθούμε τον εαυτό μας, νομίζω το χρειαζόμαστε. Τι ωραία, το έχω, ναι. Το νιώσω... έχουμε ανάγκη γιατί ήταν δύσκολη η μέρα σήμερα, οπότε... Πάμε, πάμε. Θα μας ανανεώσει. Τι σκέφτεσαι να κάνεις ακριβώς? Δεν ξέρω, θα πάω εκεί και θα το κοιτάξω. Ό,τι και να κάνουμε, θα περάσουμε τέλεια. Ναι, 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 ναι. Με. Και μαζί. Αυτό έχει σημασία. Μα. Μα. Ένα λαμπερό πρόσωπο είναι κλειδί στην επιτυχία. Όλα ξεκινούν από ένα δυνατό και έξυπνο βλέμμα, αλλά το πρόσωπό μας είναι ο καθρέφτης μας. Ο καθρέφτης της ψυχολογίας μας και της δύναμής μας. Ήρθε η ώρα να αποκτήσετε το πρόσωπο που ονειρεύεστε, ασχέτως ηλικίας, χωρίς νηστέρι. Τα Μετιζενές έφεραν τη νούμερο ένα θεραπεία στην Αμερική, σε Ελλάδα και Κύπρο. Βλαστοκύτταρα. Δικά μας βλαστοκύτταρα για αντιγύρανση, ανανέωση και facelift χωρίς πόνο και σημάδι. Θα εκπλαγείτε με το αποτέλεσμα και τα παιδιά του Power of Love θα σας μεταφέρουν την είδηση. Έφη μου, η αλήθεια είναι ότι έχει κάνει θράψη αυτή η θεραπεία με τα βλαστοκύτταρα και επειδή με ρωτάει και η μαμά μου, είναι για όλες τις ηλικίες. Βέβαια, και η μαμά και η κόρη και ο μπαμπάς και ο γιος. Διότι τα βλαστοκύτταρα προσώπου είναι κάτι πολύ δικό μας. Εδώ μιλάμε για ό,τι πρωτοποριακότερο υπάρχει στην κοσμητική ιατρική. Ξέραμε ότι κάνουν θαύματα στην ιατρική. Τώρα έρχονται στην υπηρεσία της αισθητικής ιατρικής να μας δώσουν το αποτέλεσμα που ονειρευόμαστε σε ό,τι αφορά τη λίανση λεπτών γραμμών και ρητίδων, την ανόρθωση του οβάλ, τη σύσφιξη των μειών του προσώπου, του λαιμού, του ντεκολτέ, την αλλαγή στην υφή της επιδερμίδας. Ο γιατρός παίρνει πολύ λίγο αίμα. Αφαιρεί τα βλαστοκύτταρα, είναι δικά μας και το DNA μας μετά την έγχυση που γίνεται με τεχνολογία, χωρίς πόνο, χωρίς αναισθησία, χωρίς σημάδι, σε ένα ραντεβού, αισθανόμαστε επιτόπου τη διαφορά. Εγώ το έκανα, παιδιά, ακόμη και την ώρα της συνεδρίας ένιωθα ότι ανεβαίνει το πρόσωπο, ότι σφίγγει ο λαιμός, το μπούστο, είναι καταπληκτικό και για τα τρία σημεία και έχει ένα απίστευτο αποτέλεσμα από την ώρα που σηκώνεσαι από την ιατρική καρέκλα. Ενώ συνεχίζει να δρά για 2-3 24 ώρα, που θα δείτε το ολοκληρωμένο αποτέλεσμα ενός επιτυχημένου facelift χωρίς σημάδι, χωρίς κοκκινίλα, χωρίς πόνο και χωρίς αποχή από την καθημερινότητα. Κάνετε το ραντεβού σας και επιστρέφετε κανονικά στις δραστηριότητές σας, Αλέξανδρε. Εμένα, Έφη μου, πάλι αυτό μου ακούγεται πολύ γυναικείο. Μπορεί να το κάνει κάποιος άντρας αυτό? Τι λες, εδώ δες τον κύριο. Και βέβαια, και άντρες κάθε ηλικίας, γιατί έρχονται και νεαρότερα παιδιά που μπορεί να έχουν ρητίδες έκφρασης. Ή μπορεί να είναι κληρονομική μια αφυδάτωση στο δέρμα, μια χαλάρωση. Βλέπουμε πολλά και διαφορετικά περιστατικά. Εδώ ρινοπαριακές. Ανόρθωση του οβάλ. Μεσόφρια ρητίδα. Αλλαγή στην υφή της επιδερμίδας. Λαιμός. Μπούστο που τα κορίτσια και σε νεαρότερες ηλικίες εκτίθενται πολύ στον ήλιο και παρουσιάζουν φωτογύρανση. Τι ρένι. Έφη μου, αν δεν έχουμε ρητίδες, μπορούμε να κάνουμε βλαστοκύτταρα λόγω του δέρματος, το πολύ make-up. Βέβαια, βέβαια. Πολύ ωραία ερώτηση, γιατί μπορεί να μην είναι εμφανή τα σημάδια του χρόνου που ταλαιπωρούν τους περισσότερους από εμάς και να έχει αφυδατωθεί το δέρμα. Τα βλαστοκύτταρα, επειδή δρούν εκ των έσω, δηλαδή υποδόρια από μέσα προς τα έξω, αλλάζουν την υφή της επιδερμίδας. Έχουμε έκρηξη κολαγόνου και ελαστίνης και το δέρμα γίνεται μετάξι. Θα νιώσετε πολύ διαφορετικά, θα το αισθανθείτε και την ώρα της συνεδρίας, αλλά και μόλις αντικρίσετε το είδωλό σας στον καθρέφτη. Θα ενθουσιαστείτε. Είναι επανάσταση, όπως και η προσφορά μας. Καταρχήν, ιατρική επίσκεψη δώρο. Σε Σύνταγμα, Ερμού και Όθωνος, Μαρούσι, Περιστέρι, Πειραιά, Τσιμισκή, Θεσσαλονίκη, τώρα και στην Κύπρο τα Μετιζενές σε 2 σημεία. Και τώρα, προσέξτε την προσφορά. Μην τη χάσετε, κρατάει 1 ώρα μόνο. Μας λέτε Power of Love και κερδίζετε το facelift με βλαστοκύτταρα από 490, που είναι η τιμή που θα δείτε στον τιμοκατάλογο, 190 ευρώ τελική τιμή. Μια επώνυμη κρέμα έχει τουλάχιστον 100 ευρώ. Εσείς παίρνετε το facelift με βλαστοκύτταρα
αποκλειστικά από τα Μεντίζενες, 190 ευρώ τελική τιμή. Αρκεί να πείτε Power of Love μέσα σε 60 λεπτά στο 210-51-58-160, 800-111, 61-061 και στην Κύπρο στο 77-77-53-53 από τώρα. Ο Αλέξανδρος, τι έχει? Τίποτα. Σαντίλα βλέπω, μ' αρέσουν αυτά. Νεύρα έχει. Που είχε έρθει πιο κοντά με το Φάνο. Θα μου άρεσε αν έρχεταν και με πιάνε νωρίτερα ο Φάνος, να μου λέγει αυτό και αυτό. Τι είπες από εσάς? Δεν ξέρεις δηλαδή γιατί είμαι έτσι. Γιατί θα πρέπει πολύ καλά να ξέρεις ότι ήταν πλάκα. Νιώθω αισθήματα για σένα. Δεν είναι τέτοιο χωρίς. Μάλλον μας μάθαμε σαν αδιάφοροι, δεν θα το έκανα θέμα. Αυτό που είχες κάνει εσύ ήτανε... Ναι. Τρεις χειρότερο. Τι σου κάνει όλη, παιδί μου, και είχες τόση ένταση, τέτοια στεναχώρια? Μας ρώταγε η Άντρια πράγματα. Και εκείνη την ώρα, ρε παιδί μου, ρωτάει κάτι την Ιόλη. Ναι, και βλέπεις την Ιόλη να μιλάει και να δίνει συνέντευξη στο Ρουμάνα. Μπράβο. Και... Και κάτι λέει, ρε παιδί μου, αυτή η Ρουμάνα, η τηλεπαρουσιάστρια για τον, πώς το λένε, τον Άντι. Ο Άντι είναι αυτός που τα είχε με τη Ροξάνα. Αυτό. Και εσύ τι ζόρι τράβηξες. Εσύ φιλιώσουνα με τη Ροξάνα. Ολυμπία, ήσουν ερωτευμένη με τον Ιώνα. Ναι, το είχα πει κιόλα. Εσύ ήσουν ερωτευμένος με την Ολυμπία. Πήγαινα προς τα γη. Μάλλον δεν ερωτεύτηκες, γι' αυτό και έχεις αυτή την άνεση. Να γίνει κάποια πράγματα τα οποία προσωπικά μου δεν μου αρέσουν. Αφού έχουμε πρόβλημα. Εδώ του λέω, έλα να πούμε τι έγινε και μου λέει, όχι, δεν έρχομαι. Πάλι λες και είναι 13 χρονών. Ήρθαμε εδώ για τις γνωστές μας διαδικασίες. Αγαπημένη παίκτρια, αγαπημένος παίκτης. Πάμε να δούμε τα τρία κορίτσια που είναι πιο ψηλά στη προτίμηση του κόσμου και ψηφίστηκαν περισσότερο αυτή την εβδομάδα. Πιο αγαπημένη παίκτρια. Για αυτή την εβδομάδα, ο πιο αγαπητός παίκτης αυτή την εβδομάδα. Στο σπίτι του Power of Love,